Ναι, εδώ είναι για το βρώτιγμα, για όσους ρωτάτε. Εδώ, καλά ήρθατε. Λες και δεν είναι τις άλλες μέρες. Λες και. Εντάξει. Είναι μόνο σήμερα. Ναι. Δηλαδή, σήμερα. Είναι... Αύριο θα μάθουμε πως κρατάμε το τσάι. Ναι. Την κούπα του τσαγιού. Καταλάβες. Εντάξει. Και μεθαύριο θα μυρίσουμε για τις πλησέ φούστες και τα παντελόνια καμπάνα στο 70's. Ναι. Αλλά σήμερα. Λοιπόν, εντάξει. Ένας που το. Κάποτε ένας έστελνε ένα μήνυμα, θυμάσαι, τόσο ήταν συνέχεια στην αρχή της εκπομπής και σε κάποιο φάστομα και παρεξηγήθηκε και μας έστελνε ένα μακροσκέλες mail, τέλος πάντων, ότι παρεξηγήθηκε γιατί το είπατε και εγώ δεν σας άκουσα και δεν ήξερα ότι το είχατε διαβάσει κτλ. Γιατί παρεξηγήθηκε αυτό, το έστελνε κάθε μέρα. Ναι, το έστελνε κάθε μέρα, είχε διαβαστεί από την πρώτη ή δεύτερη μέρα και όταν το είπαμε πια την 50η μέρα, παρεξηγήθηκε. Ναι. Γιατί λέω ότι εγώ δεν το άκουσα. Ναι. Τότε και παρεξηγήθηκε πάση. Τώρα που έχουμε ένα παρόμοιο πράγμα με αυτό που στέλνει το ανέκτηκα πολλά σε αυτή τη σχέση Κώστας που το στέλνει κάθε μέρα στις σε αυτή τη σχέση. Ναι, στη σχέση. Ναι. Αυτή πρέπει να κάνουμε, ας πούμε, για να το διαβάσουμε, την ελπίδα να το ακούει και να μην το ξαναστείλει αύριο. Εντάξει. Οπότε Κώστα, που ανέκτηκες πολλά σε αυτή τη σχέση, ανεκτήκαμε κι εμείς πολλές μέρες να στείλεις αυτό το μήνυμα, το διαβάζουμε. Έτσι. Μην το ξαναστέλνεις, δεν θα το ξαναδιαβάσουμε. Πραγματικά. Ναι. Γιατί δεν υπάρχει λόγος να το ξαναδιαβάσουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, υπάρχει λόγος όμως να διαβάσουμε κάποια άλλα πράγματα. Θα έλεγα εισαγωγικά να το πω. Προκατακτικά, μήπως λόγω της ημέρας να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λέξη καλύτερα. Θα μπορούσα να το πεις και έτσι. Όσο ξέρω εγώ, θα λέγαμε ένα ραδιοφωνικό λιπαντικό. ένα ραδιοφωνικό, ένα ραδιογουδοχέρι. Αρχίζεις και γίνεσαι. Προσπαθώ να προσεγγίσω όσο γίνεται. Δηλαδή, φοράω τα γάντια μου και προσπαθώ να προσεγγίσω όσο γίνεται τη σημερινή βραδιά. Έτσι. Ναι. Και πολύ καλά κάνεις. Λοιπόν, οπότε γι' αυτό ακριβώς, με αυτόν ακριβώς το σκοπό, μάλλον, ας κάνουμε μια εισαγωγή λέγοντας τα βασικά πράγματα. Δηλαδή, τι λένε τα λεξικά μας. Ναι. Εντάξει. Μαλακία, θηλυκό, ή. Ναι. Εξηγείται ως: ένα, ο αυνανισμός. Δεύτερον, η αποχάβνωση από αυνανισμό. Τρίτον, η ηλίθια ή ανούσια πράξη. Τέταρτον, συνήθως τον πληθυντικό, ο ανούσιος βλακώδης λόγος. Συνώνυμα, βλακεία, χαζομάρα, ηλιθιότητα, κουταμάρα. Ναι. Εντάξει. Okay. Είναι ένα πράγμα αυτό, ας πούμε, για να το. Για να ξεκινήσουμε. Είναι ένα πράγμα, ναι, ακριβώς, για να ξεκινήσουμε. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό. Ότι το πιο γνωστό εξαγόμενη από τη μαλακία λέξη είναι ο μαλάκας. Ναι. Ο περίφημος, έτσι. Ο μαλάκας, λοιπόν, θέλω να ξέρω ότι προέρχεται από το μαλακί της ιωνικής διαλέκτου. Ναι. Έτσι μας έρχεται από παλιά και σήμαινε πέρα από τη μαλακότητα την αδυναμία και την ασθένεια, τη βλακεία, την εκθύλυνση, την κυνεδία και τον γυναικείο αυνανισμό. Ναι. Και το ίδιο σήμαινε και το μαλακός. Ναι. Λοιπόν, η λέξη προέρχεται από τα ρήματα μαλακιάω ή μαλακιό, συνειρημένο, ναι, και μαλακίζομαι αντίστοιχα, ναι, στην παθητική φωνή. Ναι. Επίσης, συνώνυμα ρήματα. Ο Θεός, είπαμε καλά, είναι στο σουρ, έτσι, ενώ έχουμε άκρες ακόμα. Ναι, ναι, έτσι, ναι, όχι, ναι. Το λέω έτσι, μου ήρθε τώρα. Μια χαρά. Στην τρέλα. Λοιπόν, συνώνυμα ρήματα, ναι, τα οποία δεν τα χρησιμοποιούμε, πρέπει να πω, σχεδόν καθόλου. Τώρα είναι το καταμαλακίζω, το πλαδαρούμε και το μαλακίνω. Το μαλακίνω, πούμε, τη μαλάκινση. Το πλαδαρούμε, ωραίο είναι, ρε. Γιατί πλαδαρούμε, να μην το χρησιμοποιούμε. Αυτό, δηλαδή, μα γι' αυτό τα λέμε. Πώς το πες το πρώτο που δεν χρησιμοποιείται, μαλά. Καταμαλακίζω. Ναι. Δεν κακό. Όχι, αλλά το πλαδαρούμε. Πλαδαρούμε, πολύ, ωραίο, καλό, γιατί μπορεί να πει αυτό που θες πολύ συγκεκριμένα, ναι, ναι, και ναι, να μην έχει και θέμα με ανοχή. Και να κάτσει και όλο να σε κοιτάει με βλέμμα που θα γίνει σταδιακά τόσο και να δείξει να τρέχει το σάλιξε, σαλάκι από την άκρη, ναι, του στόματος. Όχι, είναι ωραίο αυτό, ξαναλέω, γιατί σε περίπτωση που ο θείος σου για κάποιο λόγο, ας πούμε, δεν μπορεί να βοηθήσει, το πλαδαρούμε μας δίνει μια δυναμική και μια άφεση αμαρτιών ενδεχομένως, το πλαδαρούμε.
Ξέρεις, μην πλαδαρούσε, ρε φίλε. Έτσι. Έτσι. Μην το πλαδαρίζουμε. Αυτό, μην το πλαδαρίζουμε. Ναι, ναι, αυτό. Λοιπόν, η περίφημη φορά στην οποία συζητήσαμε για χθες και είναι από τις πιο γνωστές που περιέχει τη λέξη και όσοι τυχόν έχουν κάνει δέσμη, την έχουν συζητήσει, σχεδόν την έχουν μάθει απ' έξω. Η περίφημη φιλοκαλούμε, τεγάρμε τευτελείας και φιλοσοφούμε έναν ευμαλακίας, η οποία είναι φράση του Θουκυδίδη, θυμίζουμε από το επιτάφιο του Περικλή. Εκεί όντως η μαλακία υπονοεί τη μαλθακότητα, την οθρότητα. Λοιπόν. Επίσης την συναντάμε και αλλού, όπως τα ηθικά νοικομάχια του Αριστοτέλη. Ενώ, προσέξτε τώρα, σε αντίθεση με αυτό, υπάρχει και λατινική λέξη μαλακία, η οποία γράφεται με σι, ναι. Αλλά στα λατινικά υποδηλώνει την ήρεμη θάλασσα και την απόλυτη ηρεμία. Δηλαδή, λες την κόμμα, έλα να κάτσουμε να δούμε μια μαλακία. Ναι. Λέγανε τότε. Ναι, ναι. Λέγανε τότε. Και η κόμμα γούσταρε. Γιατί θα πήγαινε ταβερνάκι κάτω, θαλασσίτσα και τέτοια. Και θα λάδι, θάλασσα και τα λοιπά. Και ήλιο βασίλεμα. Ναι. Εντάξει, ήταν άλλη. Άλλη φάση. Λοιπόν, εντάξει, για την εκκλησιαστική γλώσσα γνωρίζετε ότι αντιδιαστέλλεται η σωματική νόσος από την νοητική πάθηση, ας το πούμε έτσι, από πάσα νόσων και πάσα μαλακία, το θυμάστε, ναι, έτσι, ναι. Με του Ματθαίου αυτό, δεν είναι δικό μας. Όχι. Έτσι, ο Ματθαίος τα έχει πει αυτά. Και γενικώς η λέξη μαλακία εμφανίζεται στο γραπτό λόγο πρώτη φορά στα ελληνικά. Προσέξτε, έκαναμε και λίγη ιστορία. Το 1888, σε μετάφραση κειμένου που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Εστία και ήταν απόδοση του γαλλικού Ραμολί. Το Ραμολί που λέμε το ραμολιμέντο, γεροξεκούτης δηλαδή. Τι σχέση έχει αυτό τώρα με το θέμα μας όμως. Δεν το πετύχαμε στην. Δεν το πετύχαμε, όχι. Αλλά έτσι πρέπει να σας πούμε. Ότι είναι μαλακός ο γέρος. Ναι, ναι, δηλαδή, ναι, ναι, ναι. Ότι δεν είναι. Μαλθακός ουσιαστικά. Είναι αυτό, ότι πλαδαρούτε. Μπράβο. Ναι, μπράβο. Είδες τώρα, είδες που αμέσως. Λοιπόν, για 40 χρόνια περίπου. Ναι. Χρησιμοποιούταν με αυτό ακριβώς το νόημα, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή, μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 20 η λέξη μαλακία χρησιμοποιούταν για αυτό το λόγο. Στον έντυπο λόγο, έτσι. Ναι. Και σε κάποια φάση, τέλος πάντων, το ανοίξανε λίγο το πράγμα και ουσιαστικά ταυτίσανε τη λέξη με τον αυνανιζόμενο. Να το πούμε έτσι. Βεβαίως, όπως έχετε ήδη στείλει, αλλά τα λέμε και εμείς για τους ανθρώπους που δεν τα γνωρίζουν. Η λέξη απαντάται σε διαφορετικούς τύπους ανάλογα με το μέρος, ναι, όπου τη λες. Δηλαδή, στην Πάτρα. Ακούγεται ο Μινάρας αντίστοιχα, ναι, ή ο Μιναδόρος στη Ζάκυνθο. Το μινάρισμα αντίστοιχα στην το Πάτρα. Το μινάρισμα, ακριβώς. Θέλω να πω σε αυτό εδώ πέρα, αν μου επιτρέπεις, να κάνω μια μικρή παρένθεση, ότι όπως συμβαίνει με όλες τις λέξεις τις οποίες κάποιος δεν χρησιμοποιεί πολύ συχνά, όπως ας πούμε βγαίνει στο εξωτερικό, μπορεί να λες το fuck λίγο πιο εξισμπόλικο από ό,τι μπορεί να το λες. Συνήθως με τη λογική ότι είμαι, ας πούμε, στην Αγγλία και λέω από εκεί πέρα ακούγεται άσχημο, για σένα μπορεί να έχει πλάκα. Ναι. Αντίστοιχα για ένα, ας πούμε, Αθηναίο πάει στην Πάτρα. Χρησιμοποιεί τη λέξη μινάρας ως κάτι πολύ αστείο, ναι, που για αυτούς εκεί πέρα τους ανθρώπους, ναι, είναι βρισιά, ναι, βρισιά. Ναι, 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 ναι. Θυμάμαι την πρώτη φορά που κατέβηκα στην Πάτρα, ας πούμε, σε καρναβάλι και μου άρεσε πάρα πολύ σαν λέξη και το έλεγα. Οι φίλοι μου που ήταν πάντα μου λέγανε εσύ. Εντάξει, δηλαδή ξέρεις. Το λες συνέχεια και μπροστά σε γονείς και τη διάθεση. Εσύ φαίνεται κάτι πολύ αθώο. Γιατί είναι κάτι που δεν έχεις συνηθίσει να λες. Το ακούς γύρω-γύρω, το λες. Α, μινάρα, άσε. Ναι, αυτό. Που για αυτούς είναι κανονικά τους ανθρώπους εκεί. Είναι μια χοντροειδέστατη βρισιά. Έτσι. Λοιπόν, επίσης με την ίδια έννοια, αλλά άλλη λέξη, χρησιμοποιείται ο Γρόθος στην Κρήτη. Ναι. Γνωστό και στην Κεφαλονιά χρησιμοποιείται επίσης το Γρόθος. Και στη Ρόδο. Κασμάς στη Λέσβο. Mm-hmm. Κασμάς. Κλαμπάνας στο Μεσολόγγι. Mm-hmm. Ρούμπος ή Ρούμπας στην Κάλυμνο. Το ξέρες? Όχι. Ούτε εγώ. Γαβανιάρης στη Χαλκιδική και Γαβανάς στη Θάσο. Mm-hmm. Ούτε αυτό το γνώριζα. Mm-hmm. Το Ρόλας στην Κορινθία. Για να μαθαίνουμε, για να μαθαίνουμε γιατί γίνονται αυτές οι εκπομπές. Ναι. Για επιμόρφωση. Λοιπόν, και το μαγευτικό, όσο και επιβλητικό, ψολοκοπάνας, το οποίο ακούγεται στην Ηλία. Μάλιστα. Εντάξει, περηφάνεια. Ακόμη δηλαδή και αν μας κλείσουν για ένα μήνα, είμαι περήφανος που ακούστηκε αυτή η λέξη. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, δεν, ναι, ξέρω αν είναι θέμα περηφάνειας. Λέει κάποιος, μην παραλείψετε να πείτε ότι στην Καλαμάτα ο μαλάκας λέγεται γουδί για ευνόητους λόγους. Δεν ξέρω αν το είπαμε. Βέβαιος. Μπόχαλο στην Κο, ούριο στοιχείο και διάφορα, ναι, αντίστοιχα. Και διάφορα αντίστοιχα, ναι, τέτοια πράγματα. Θέλω επίσης να πω, κυρίες και κύριοι, εδώ τώρα στα εισαγωγικά που κάνουμε, ότι σε ένα από τα χρησιμότερα
10 θα έλεγα χρησιμότερα sites που υπάρχουν στο ελληνόφωνο ίντερνετ, κάτι που το έχουμε πει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, το slang.gr, ένα πραγματικό λεξιλογικό θησαυρό, αν μου επιτρέπετε, χάρη στον οποίο θα σωθούν πάρα πολλές λέξεις και εκφράσεις που αλλιώς δεν θα υπήρχαν μαζεμένες πουθενά αλλού. Πάνω στο λίμα μαλακία υπάρχει μια πολύ ωραία μικρή ανάλυση σε κατηγορίες. Ναι. Και νομίζω ότι αξίζει να τις αναφέρουμε, δεν είναι και πολλές ούτως ή άλλως, έστω και επιγραμματικά. Δηλαδή, αφού εξηγείται όλα και λέει εντάξει, τα κλασικά παλινδρομική κίνηση επί κάθε του άξονος, τα γνωστά εκτοξεύοντας υγρά βλήματα επί φανταστικού στόχου, τα γνωστές παλιές καθαρεβουσιάνικες, πώς το λένε, καθαρεβουσιάνικες ετυμολογίες και ορισμοί. Λοιπόν, κάνουμε και μια μικρή ανάλυση και λέω ότι κατά βάση υπάρχουν οι εξής κατηγορίες. Η πρωινή. Ναι. Δηλαδή, τι εννοούμε πρωινή? Είναι όταν υπάρχει χρόνος, ξυπνήσαμε, είχαμε τις κατουρώ αυτές. Ναι. Εντάξει. Συνήθως Σάββατο ή Κυριακή, γιατί καθημερινές και όλα αυτά. Εδώ να πηγαίνεις τώρα, ναι. Λοιπόν, και εν πάση περιπτώσει πήγαμε και κάναμε τη δουλειά μας. Ναι. Η πρωινή. Σωστά. Είναι μια δυνατή κατηγορία. Όχι. Δεν είναι μια δυνατή κατηγορία. Δεν νομίζω ότι είναι μια διαδεδομένη κατηγορία η πρωινή. Ναι. Υπάρχει ωστόσο. Υπάρχει, ρε παιδί μου, όπως υπάρχουν κάποια πράγματα, ας πούμε, ξέρω εγώ, κάποια ζώα υπό εξαφάνιση. Υπάρχουν. Υπάρχει, ξέρω εγώ, η λευκή τίγρη. Ναι. Υπάρχει. Έχουν μείνει καμιά δεκαπενταριά στον κόσμο. Ναι. Δεν είναι δυνατή κατηγορία που λες, α, η τίγρη. Δηλαδή, εσύ δεν πες ποτέ τη φάση, παιδί μου, ότι α, έχω κατουρώ αυτές, πάω, τι, μια ωραία ευκαιρία, πάω να εκτονωθώ. Πρωί-πρωί. Και ήσουν μόνο στη φάση που έχω κατουρώ αυτές, να δω τι κομμανετσική στάση θα πάρω πάλι για να κατουρίσω. Ας πούμε, ναι, ξέρω, η πρωινή να μας πει και ο λαός. Είναι η πρωινή, ας πούμε, μια δυνατή κατηγορία. Εγώ λέω πως όχι. Θα μας πει. Λοιπόν, υπάρχει επίσης η εκπρομελέτης. Ναι. Δηλαδή, ποια είναι η εκπρομελέτης? Έχουμε ορίσει τον τόπο, ναι. Έχουμε ορίσει το χρόνο, έχουμε προεπιλέξει οπτικοακουστικό υλικό και έχουμε και τα χαρτομάτια δίπλα έτοιμα. Ναι. Οργανωμένα πράγματα. Ναι. Είναι εκπρομελέτης, ναι, παιδί μου. Υπάρχει, το δεχόμαστε, είναι ωραία, είναι ντουζενάτη. Βεβαίως, ναι. Είναι μια κατηγορία την οποία κινηματογραφικά την έχει αποθεώσει η ταινία Don John. Για πες. Ο Don John, ο τύπος βροντιχτής, επαγγελματίας, ναι, με το Pornhub του, με τα χαρτομάντιλά του, με τα τέτοια του, κάνει σχέση με τη Scarlett Johansson, παρόλα αυτά δεν μπορεί να απαρνηθεί το αγαπημένο του σπορ. Του λέει αυτή, κάτσε μας τώρα, δεν γίνεται αυτό και τα λοιπά. Αυτός του λέει ψέματα και κάποια στιγμή, ενώ είναι με τη Scarlett και αυτά, πάει και κάνει τη δουλειά του μόνος του. Είναι μια ιστορία, δεν κάνω σποιλεργίες, έχει και άλλα πράγματα η ταινία. Πολύ ωραία. Ένας άνθρωπος του μόχθου και του κάματο, αν επιτρέπεις, ο Don John. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει στρατηγική. Ναι. Η οποία είναι αυτή που τραβάμε νωρίτερα, όταν ξέρουμε ότι αργότερα πιθανότητα κάνουμε σεξ. Ναι. Θα κάνουμε σεξ. Ναι. Και η οποία είναι στρατηγική γιατί? Διότι δεν γίνεται για λόγους απόλαυσης, αλλά για να φύγουν τα χοντρά, να ναι. έτσι και να έχουμε καλές αντοχές. Ναι. Και διάρκεια. Ναι. Δηλαδή διάρκεια, αντοχές και να είμαστε ωραίοι και του ζενάτη. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει, κυρίες και κύριοι, άνθρωπος ανάμεσά μας. Να πει ότι εγώ δεν το έχω κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Εντάξει, μέσα τώρα. Ναι, ναι. Λοιπόν, υπάρχει της παρηγοριάς. Της παρηγοριάς τι είναι? Όταν πας και νομίζεις ότι θα κάνεις και δεν κάνεις, γιατί για έναν, δύο, ναι, τρεις, χι, τέσσερις, πέντε λόγους, γιατί περίοδο, ξέρω εγώ, δεν ξέρω εγώ τι, γιατί τσακωμός, γιατί. Εντάξει, υπάρχει της παρηγοριάς. Και πρέπει με κάποιο τρόπο, ας πούμε, να εκτονώσεις τα νεύρα σου. Ένα. Αυτό εννοούμε. Ένα. Ναι. Είναι της παρηγοριάς ή της ανακούφισης. Η συγκεκριμένη είναι, θα λέει κανείς, απαραίτητη πια. Δηλαδή είναι για λόγους υγείας. Ναι. Έτσι, αν έχεις φτάσει ένα σημείο στο αμήν, είναι μετά για λόγους υγείας. Δηλαδή είναι ανάγκη, είναι αναγκαστική κατάσταση. Πολύ καλά τα λες. Δεν είναι θέμα απόλαυση, θέμα. Είναι, πρέπει να γίνει. Υπάρχει. It has to be done. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει η διυπηρωτική μεγάλου βεληνεκούς. Ναι. Η οποία είναι αυτή όπου στο τελείωμα, να το πούμε έτσι, το αποτέλεσμα των κόπων, ναι, εξφενδονίζεται με πολύ μεγάλη ταχύτητα, ναι, και σε μεγάλη απόσταση. Οπότε φυλάγεται η διπηρωτική. Μάλιστα. Υπάρχει η γρήγορα ναι, πρόχειρα όχι. Δηλαδή στα πεταχτά. Ναι. Δηλαδή στον μπαμπαμ. Ναι, ναι, ναι. Επίσης νομίζω πολύ διαδεδομένη κατηγορία. Mm-hmm. Παίζει πολύ στα πεταχτά. Ναι, γιατί αυτή γίνεται και εκτός σπιτιού.
Ναι. Νομίζω γι' αυτό είναι διαδεδομένη. Γιατί μπορεί να γίνει σε άλλο σπίτι, σε κάποιες τουαλέτες. Ναι. Στη δουλειά, φαντάζομαι, για κάποιους ανθρώπους μας. Ενδεχομένως. Ενδεχομένως, ναι. Ναι. Τρέμω, μπορεί να γίνει, δεν ξέρω, στα σανσέρ. Τρέμω. τρέμω σε αυτή τη σκέψη. Στα σανσέρ, τι είναι μεταξύ ισογείου και τρέμω. Τρέμω. Δεν ξέρω, τρέμω σε αυτή την ιδέα. Όχι. Δεν θα το έλεγα ποτέ. Υπάρχει ματωμένη, και εδώ όσοι είστε πιτσιρικότεροι, νομίζω αυτή θα σας λέει κάτι. Γιατί συμβαίνει συνήθως εκεί κάπου στην εφηβεία. Ναι. Όπου εκεί την κάνεις λάστιχο. Γιατί προσπαθείς να σου πάρεις το προσωπικό σου ρεκόρ. Να δεις πόσες φορές μπορείς να το κάνεις μέσα σε μία μέρα. Ναι. Και σε κάποια φάση. Εντάξει, θα λοιπόν, θυμάσαι. Εντάξει, διαλύεσαι. Ναι. Λοιπόν, και παρεμβαίνει και η πετυχημένη, εντάξει, δεν είναι κατηγορία, αυτό είναι κατάληξη τώρα. Εγώ, η πετυχημένη που το Άγιο Δισκοπότηρο, έτσι. Μια τέτοια που τη θυμάσαι καλύτερα από το καλύτερό σου σεξ, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Λοιπόν, αυτά έτσι. Είναι το λεγόμενο αν πετύχει τέτοια τυφλανάκι. Τυφλανάκι το. Ναι, μπράβο. Ναι. Αυτή. Ναι. Είναι αυτή. Είναι αυτού. Εγώ θα συμπλήρωνα άλλη μια κατηγορία, αν μου επιτρέπεις. Αλλή μόνο γιατί ξέρω ότι έχει κάνει γραπτός, τουλάχιστον ξέρω ότι φαντάζομαι ότι έχει καταθέσει τις απόψεις για το θέμα στο παρελθόν. Είναι του αρχόντου. Εγώ θα τη χαρακτήριζα. Δηλαδή. Ή της νίκης, εν πάση περιπτώσει. Είναι του αρχόντου. Είναι τριαμβευτική. Ναι. Δηλαδή, έχεις κάνει σεξ. Είσαι χορτάτος. Αλλά κάποια ώρα μετά, ας πούμε, αφού φύγει, λες τώρα για πάρτι μου. Γιατί είμαι ωραίος. Δεν είναι γιατί είσαι στερημένος, είσαι τέλος πάντων, έχεις. Το κάνεις για πάρτι σου μετά. Ότι ξέρεις κάτι. Δεν έχω ανάγκη βιολογικά, οργανικά, αλλά γουστάρω. Μου αρέσει αυτό. Είναι του αρχόντου, ρε παιδί μου. Ότι δεν έχω ανάγκη. Είναι καθαρά αυτή τη στιγμή προσωπική ευχαρίστηση. Δεν είναι ούτε ξεφόρτωμα, ούτε βιολογική ανάγκη, ούτε παιδιά έχουμε μέρες να κάνουμε κτλ. Όχι, γιατί έτσι. Είναι για πάρτι μου. Έτσι, γιατί γουστάρω. Ναι. Του αρχόντου. Ναι. Έτσι απλά γιατί γουστάρω. Ναι. Παιδιά, σας ευχαριστούμε που μας στέλνετε τραγούδια να παίξουν προς το μια μαλακία των Καφρίλιων και το Αυνανιστικέ μου εαυτέ. Αλλά καταλαβαίνετε ότι. Ξέρω εγώ. Όχι. Λίγο δύσκολο. Δηλαδή, η Τάγκη Μπουλή, ας πούμε, ένα στέρι χρυσό σε ατάκα τα κατά μπορεί να παίξει. Ναι, μέχρι εκεί. Εντάξει, δεν ξέρω γι' αυτό. Αλλά... Εντάξει, αυτά μπορούν να παίξουν. Αλλά παιδιά, Αυνανιστικέ μου, αυτά και τέτοια. Εντάξει, όπως και τραγούδια με ελίγια, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι. Ναι. Είναι λίγο δύσκολο. Το έχουμε σκεφτεί και εμείς, δηλαδή. Όχι. Εμείς δεν είστε μόνοι σας, δηλαδή. Ναι. Μην ανησυχείτε. Λοιπόν. Οπότε, επειδή εντάξει, έχετε στείλει ήδη γενικώς πάρα πολλά μηνύματα, αλλά θυμίζουμε, υπενθυμίζουμε μάλλον. Και θα συμπληρώσω, συγγνώμη, έχει δίκιο ο φίλος που το στέλνει. Υπάρχει αυτή τη καληνύχτα για καλύτερο ύπνο. Υπάρχει αυτή η κατηγορία. Εγώ θέλω να σου πω. Νομίζω ότι στην κλίμακα αξιών αυτή η κατηγορία οφείλει να είναι πιο ψηλά την πρωινή. Της καληνύχτας. Της καληνύχτας ή της χαλάρωσης. Είναι αυτό, μια κουραστική μέρα έχει μόλις βγει. Είσαι στο κρεβάτι, χαλαρός. Θες να ρίξεις τους τόνους. Ναι. Από το πρωί δηλαδή να ξυπνάς τώρα, όπως είσαι από τον ύπνο, με την τσίπλα στο μάτι και να. Καλά, ναι, αυτό. Δώσεις φεντόνισμα και όχι. Έχω να φύγω για δουλειά. Το βράδυ. Να ξετσιτώσεις, λοιπόν. Ναι, ρε παιδί μου. Αντί να πιεις ένα ποτήρι ουίσκι, ας πούμε, να χαλαρώσεις, λες εδώ. Θα χαλαρώσω με έναν τρόπο διαφορετικό. Ναι. Που ξέρω θα χαλαρώσω σίγουρα. Σίγουρα, ό,τι και να γίνει. Ναι. Οπότε ευχαριστώ το φίλο μου. Σου λέω, για μένα πρέπει να είναι πιο ψηλά την πρωινή. Και όπως να σου πολύ σωστά, από την πολύ δικαίωση και αρχοντιά, βαϊμάξι χτυπάει το τραπέζι. Ναι. Βεβαίως χτυπάω το τραπέζι. Ναι, και το χτυπάω με το χέρι, θέλω να πω έτσι προς όλους, για να μην υπάρχουν. Λοιπόν, έχετε πολλά. Παρακαλώ, όμως θέλω, εκτός από το σήμερα, αντί να στέλνετε κατηγορίες, έτσι γενικώς και ορίστως, όπως έχει δείξει ο Χόδρο Μαλακία, Οστεομαλακία και τέτοια. Ναι. Παρακαλώ, δεν θέλω να μας στείλετε πράγματα άσχετα, πράγματα που έχετε διαβάσει, δεν μας στείλετε αφαιρώματα περιοδικών. Δεν θέλουμε αυτό. Και ξέρετε κάτι, όχι μόνο γιατί δεν είναι θέμα ή δεν έχουμε ώρα, ξέρετε για ποιο λόγο πραγματικά. Γιατί τα έχουμε διαβάσει! Ναι. Και την πιθανότητα τα έχουμε γράψει κιόλας. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας σήμερα, κυρίες και κύριοι, συγγνώμη για όσους το έχετε ακούσει ήδη αρκετές φορές, το λέω όμως για κάποιους από τους τελευταίους, έτσι για να κρατήσουμε καλό ρυθμό, μας σημαίνει οι δικές σας ιστορίες. Ναι. Κάναμε μια εισαγωγή. Ναι, κάναμε μια εισαγωγή και από εδώ και πέρα μιλάει ο λαός.
Είναι οι δικές σας μικρές και μεγάλες ιστορίες, τις οποίες μπορείτε να στείλετε μέσω των μηνυμάτων, αλλά επειδή τα μηνύματα έχουν ένα όριο χαρακτήρων. Εντάξει, εδώ να στείλετε ατάκες που λυπούν ότι θα είναι δικές σας και όχι κλεμμένες από Facebook, Twitter, τείχο, ιστερία κτλ. Το καλύτερο είναι, όπως έχουν ήδη κάνει αρκετοί συνακροατές σας, πρέπει να πω, όπως έχουν ήδη κάνει, και εσείς να μας στείλετε το πιο αξιομνημόνευτο βρόντιγμά σας ή μια πολύ ωραία ιστορία με βρόντιγμα, εν πάση περιπτώσει, μέσω mail στο ράμα για 05 αντιαχού.gr. Νομίζω ότι αυτό θα ήταν το καλύτερο όλων. Λέει ένας φίλος εδώ. Κάτσε να το βρω. Λοιπόν, κανονικά λέει, όταν αναφέρα την κατηγορία διεπηρωτική, δεν θα πρέπει να σχολιάσετε παίρνουμε απόσταση. Αν δείτε το έμπειρο της Βενετίας, ναι, παίρνουμε απόσταση. Παίρνουμε απόσταση, όντως, ναι. Συγκεκριμένη. Λέει ένας φίλος, σε λίγες μέρες θα τραβήξω μία για σπερματοδιάγραμμα. Σε μια κατηγορία ανήκει. Στην ιατρική, αυτό είναι όμως ένα άλλο πράγμα. Δεν είναι. Είναι για ιατρικούς λόγους. Εντάξει. Ελπίζω να. Πώς το λένε, επειδή οι διαδικασίες εκεί, όσο ξέρω, έχουν μείνει ακόμα στο 1960. Ναι. Εάν δεν θέλεις να πάρεις κάποιο περιοδικό από τον τύπου ταρατατά, μπορείς να ρωτήσεις αν έχει WiFi και να πάρεις κανένα κινητό μαζί. Γιατί ρε εσύ να μην πάρεις ταρατατά όμως τώρα? Γιατί. Τάξη, γιατί όχι. Γιατί δεν γιατί. Είναι. Γιατί. Τώρα θέλω να σου πω. Πέρα από ότι μπορεί να κολλάνε σελίδες, αν θες να πεις αυτό. Εγώ μιλάω καθαρά αισθητικά. Γιατί δεν ξέρω αν. Δηλαδή είσαι σε ένα νοσοκομείο, σε ξέρεις, απ' έξω έχει κόσμο, φωνάζει. Ναι, δηλαδή, κόσμο, είναι, δεν ναι. είναι ότι είσαι απομονωμένο σε ένα μέρο που ακούγεται κλασική μουσική. Κλασική μουσική δεν σηκώνεται κιόλα. Κλασική μουσική. Θέλω να σου πω, έχει η διαδικασία ένα. Και δεν είναι και πολύ ωραία. Ναι. Δεν ξέρω, οπότε να έχει το πιο σίγουρο, λέω εγώ. Ο πιο σίγουρο είναι το ατατά. Ο Παλαδόρο, το Σοφεράκι, ο Ζάκουλα. Ζάκουλα. Αυτά τα αναγνώσματα. Εντάξει, αυτά είναι 70, δεν τα έχουν προλάβει. Τι να κάνουμε τώρα. 70, εντάξει. Εντάξει, και λίγο έτη πιάσα. Ναι, πιάσα, πιάσα. Πιάσα, πιάσα λίγο έτη. Όντω. Για το φίλο που λέει, για να ρωτήσω κάτι, λέει, βγάζετε νεύρα μετά την πράξη? Γιατί νεύρα? Το αντίθετο. Νεύρα. Όχι, γιατί νεύρα? Το αντίθετο. Τι τσιτώνει? Όχι, τι να τσιτώσει? Για ποιο λόγο, δεν καταλαβαίνω. Μην ξέρω. Αν έχει συγκεκριμένη ιστορία, γράψτε. Αυτό ναι. θέλουμε. Θέλουμε τις ιστορίες σας. Μήπως βγάζει συνέχεια νεύρα μετά. Αυτό λέω. Μήπως του βγαίνει σε νεύρο αυτή η ιστορία. Το τζιτώνει γιατί να το χαλαρώνει. Δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, εμείς την εισαγωγή μας την κάναμε, κυρίες και κύριοι, από εδώ και πέρα. Μιλάτε εσείς. Επίσης, λέει ένας φίλος, λέει, από το καλύτερο value for trying είναι η χωνευτική μαλακία μετά από το πολύ φαγητό. 150 θερμίδες έκαστος. Τι 150 θερμίδες έκαστος? Προφανώς χάνεις 150 θερμίδες. Αλλά Εντάξει. μετά το φαγητό, ρε, εσύ, που είσαι σαν το βοά. Είναι δυνατόν? Μετά δεν μπορεί να κουνηθείς. Είναι λίγο κουραστικό. Κάπου... Εδώ ναι. είναι αυτό που λένε, είναι αυτό που λένε και για τους αθλητές. Δεν έχεις ανάσες εκείνη την ώρα. Ναι. Δεν έχεις ανάσες. Πώς το κάνεις χωρίς ανάσες? Ναι. Άλλο είναι για μετά το φαγητό, ωραίο. Να ξαπλάρεις αυτό και να. Τέλος πάντων, εντάξει, ας μην το ξανοίξουμε. Να. Και λέει ο Μπυραλάς, υπάρχει μιζερομαλακία την οποία τη ρίχνεις, μετά κλαις για την πρώην σκεφτόμενος τις καυτές νύχτες σας και μετά ανοίγεις τηλεόραση βλέποντας ότι ανακοινώθηκαν καινούργια μέτρα. Δυστυχώς, λέω εγώ, την εποχή που ζούμε, η μιζερομαλακία παίζει αρκετά. Φοβάμαι. Να. Φοβάμαι, δεν ξέρω. Πρέπει να παίζει αρκετά. Έτσι. Λοιπόν, τα διαβάσουμε όλα. Έχετε στείλει πολλά ωραία πράγματα. Ναι. Λέμε κυρίως τις ιστορίες σας. Πάμε σε διαφημιστική διακοπή. Πάντα στην παρέα μας η Πίλς Ελλάς, η μπύρα που είναι για εμάς τους ποδοσφαιρόφιλους. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλησπέρα, και να πούμε ότι είναι εντελώς τυχαίο ότι η σημερινή εκπομπή γίνεται τη μέρα των γενεθλίων του Σταύρου Χονδοθύμιου και του Βάιου και Τσούτσικα. Και του Βάιου Τσούτσικα. Με χρόνια πολλά και στους δύο. Εντελώς συμπτωματικό να πούμε ότι. Εντελώς συμπτωματικό. Εντελώς συμπτωματικό να πούμε. Εντελώς. Όταν η ομάδα παραγωγής του Fight Club επέλεξε συγκεκριμένη μέρα, δεν γνωρίζαμε για τα γενέθλια των ανθρώπων. Το λέμε για να μην νομίζει κανείς ότι παίχτηκε καμιά αλακία τέτοιου τύπου. Όχι. Χρόνια τους πολλά παρόλα αυτά. Σε κάθε περίπτωση. Έτσι. Σε κάθε περίπτωση και οπωσδήποτε. Πού έχει και μάτι σήμερα, ρεσί. Κάτι η Hoffenheim Bayern που είναι ένα ωραίο μάτς. 1-0 κερδίζει ο Hoffenheim στο 80. Χάνει και χάνει μάτς. Αυτό είναι το δεύτερο που έψαχνα να βρω. Α, και Μονακό Λίλ έχει. 1-0. Μέδεν το βλέπω εγώ. Έχει γίνει 1-0. Μονακό. Μα μόλις τώρα. Μάλιστα. Μάλιστα. Και United Everton 0-1. Okay, λοιπόν, και μαχητές διάσημοι 5-5. Αφού λέμε όλα τα σκορ. Εντάξει, αφού λέμε όλα τα σκορ. Λοιπόν, είστε στον Sport FM 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club, θα είμαστε παρέα μέχρι τις 12 μετά την πουλή στη ρυθμίση των ήχων και τις μουσικές επιλογές. Σταύρο Χονδοθύμιο, Βαγγελίνα Ρατσιά, οργάνωση και μέλα παραγωγής. Για τα μηνύματά σας εδώ για το σταθμό και την εκπομπή, τη σημερινή βρόντο θεματική, η βροντιγματοθεματική.
Υπενθυμίζουμε τους τρόπους επικοινωνίας μέσω κινητού τηλεφώνου. Γράφετε σούπερ, αφήνετε ένα διάστημα. Το μήνυμά σας αποστολεί στο 19 400 0,31 του ευρώ η χρέωση του ΦΠΑ συμπεριλαμβανομένου. Ιντερνετικά μπαίνετε στο sportfm.gr. Πάνω δεξιά κλικάρετε εκεί που λέει Radio Live. Ακούστε μας ζωντανά. Ανοίγει ο Media Player μαζί του ένα πεδίο. Μπαίνετε, γράφετε, στέλνετε. Mail, τα οποία περιμένουμε όπως είπαμε με τις ιστορίες σας στο rama05@yahoo.gr, fightclub2.0, fightclub2.0 η επίσημη σελίδα της εκπομπής στο ίντερνετ, fightclub κάτω παύλα στο Twitter, το ονοματεπώνυμα των δύο παραγωγών με ελληνικούς και λατινικούς χαρακτήρες για τα προφίλ και τις σελίδες τους. Και θυμίζουμε ότι γράφοντας fightclub2.0 ή fightclub2.0 στο Google Play Store κατεβάζετε το Fight Club application για Android και αντίστοιχα το ίδιο πράγμα ακριβώς στο App Store κατεβάζετε το Fight Club application για iOS. Αμφότερα είναι δωρεάν, χωρίς διαφημίσεις. Πηγαίνουν σφαίρα και έχουν όλα τα απαραίτητα κουμπάκια που χρειάζεστε για να έχετε το Fight Club στο πιάτο σας. Εάν για κάποιο λόγο δεν τα βρίσκετε, δεν σας τα βγάζετε, δεν μπερδεύετε με άλλα, στο About τις σελίδες μας στο Facebook έχουμε τα απευθείας link. Ή αν σκρολάρετε προς τα κάτω έχουν γίνει σχετικές ανακοινώσεις όπου και εκεί μπορείτε να βρείτε τα απευθείας links. Λοιπόν, Κώστας Βαϊμάκης, Γιάννης Άουσης στα μικρόφωνα και νομίζω σιγά σιγά να ξεκινάμε με τα δικά σας, μηνύματα και τις δικές σας ιστορίες. Λέει φίλος, λέει την καληνύχτα την αποφεύγω γιατί απαιτεί επιπλέον σύγχρονο για κατούριμα. Αλήθεια είναι αυτό. Θέλει ένα κόπο δηλαδή, θέλει ένα δρομολόγιο ακόμα μετά. Η αλήθεια είναι. Ναι. Λοιπόν, εδώ τώρα εμείς κυρίες και κύριοι θα διαβάσουμε όλα αυτά που διαβάζονται. Σας το λέμε ευθύς εξ αρχής. Δεν θα διαβάσουμε αυτά που δεν διαβάζονται και όσοι δεν ακούσουν το μήνυμα θα καταλάβετε γιατί και θα ξέρετε γιατί είναι έτσι, και θα τα διαβάσουμε χωρίς προκατάληψη, τίμια και ωραία, και ας μας συγχωρέσει ο μεγαλοδύναμος και το εσουρού σήμερα για όσα θα ακουστούν. Λοιπόν, τον έχω βροντίξει σε τουαλέτα αναπήρων στο Ελβέν σε αναμονή για πτήση με ακουστικά στα αυτιά και αντίστοιχο βίντεο με τιμά. Αν δεν ήθελε κάποιος άνθρωπος να μπει μέσα που είχε πραγματική ανάγκη να κάνει το τσίσο του, οκ. Okay. Mm-hmm. Με τιμά που όταν θέλω να δώσω έμφαση στον όρο μαλακίζεται με δύο χέρια, λέω το μπέι σε διάταξη φε. Παρομοίωση με τους κινητές αυτοκινήτου, λέει ο Πελτές. Μεγάλη αλήθεια. Αν είσαι καψούρης με μια κοπέλα, δεν πάει το χέρι σου για βρόντιγμα. Σέβεσαι. Τι λες, μωρέ. Τι λες. Δεν μπορώ να διαφωνήσω. Αλήθεια λες τώρα. Ναι. Σοβαρά. Σέβεσαι. Δηλαδή... Τι σέβεσαι. Δηλαδή όταν είσαι καψούρης δεν την παίζεις. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Πριν όχι. Μετά. Πριν πότε. Πριν γίνει το κονέ. Δηλαδή όταν είσαι στο ψήσιμο και είναι καψούρα, δηλαδή έχει συναισθήματα. Ναι. Δεν μπορεί να αντιμετωπίσει όλες τις άλλες. Αυτήν. Αυτήν. Γιατί έχει συναισθήματα. Δεν τη βλέπεις απλά σαν μια. Ναι, okay, σαν τι σχέση με το βρόντιγμα αυτό δεν καταλαβαίνω. Δεν τη βλέπεις σαν μια χούφτα. Προτιμάς κάτι πιο βρώμικο να φαντασιωθείς. Α, αν είναι αυτή, εννοείς το αντικείμενο του φροντίσματος. Ναι, όχι, α, ναι, αυτός, ναι, το αντικείμενο βέβαια, τι. Α, όχι γενικά, όχι στο σπορ. Μα αυτό λέει, αυτό παρακαλώ, κατάλαβα ρε. Σας παρακαλώ αυτό, πολύ, αφήστε εγώ τα. Εγώ νομίζω ότι αυτό λέει. Όχι, εγώ νομίζω ότι το αντικείμενο να είναι εκείνη. Ναι, γιατί δεν λέει, αν πάει συνέστημα για κοπέλα καψούρα, δηλαδή δεν πάει το χέρι σου για φροντίσμα. Όχι δα. Αν είναι αντικείμενο κοπέλα, παρακαλώ το φίλο να διευκρινίσει, αν θέλει. Αν είναι αντικείμενο, ναι. Ναι, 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 συμφωνώ, ναι, βέβαια. Με τιμά που ακύρωσα νέτο για να ακούσω την εκπομπή, θα λέει κάποιος μαλακία έκανες. Ναι. Ενδεχομένως. Τη μέρα που το σοφάκι είχε το ατύχημα με το φόρεμα, πόνεσε ο καρπός μου, την είδα και στον ύπνο μου ντυμένη αφέντρα. Μάστε. Η πιο αξιομνημόνευτη που είχα ήταν σε υπερυψωμένη σκοπιά, συντροφιά με την αξέχαστη για τους παλιούς Κωνσταντίνα Πόπη, από εορταστικό τεύχος κλικ, ένα ανοιξιάτικο απόγευμα. Respect λέω εγώ. Respect. Respect. Συγκίνηση. Έχω ανοίξει μπύρα, έχω βάλει το καλό μου σόβρακο και έχω αράξει τον καναπέ. Ναι. Αυτό μόνο λέει ο μπυραλάς. Έφηβος ερωτευμένος τρελά με την κομμότρια και οικογενειακή φίλη στο κομμωτήριο οικογενειακός για κούρεμα. Κάποια στιγμή δεν άντεξα. Τουαλέτα, χειρογλύκανο του λεπτού που το θυμάμαι ακόμα. Ορίστε. Ανθρώπινες ιστορίες κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι το πραγματικό. Οι πραγματικές ιστορίες ζωής. Ναι. Αυτό που ακούτε εδώ. Δεν θα καταθέσω ένα στην ιστορία μου παρά μόνο πως στο χθεσινό άκουσμα περί εκπομπής βροντίγματος γκούγκλαρα επιτόπου το εξής: Σάρα Τζέσικα Πάρκερ άμπαλη, τη βρόντιξα και συνέχισα να σας ακούω. Μάλιστα. Επίσης κάποιος συμπληρώνει, η κατηγορία νοσταλγική είναι αυτές που βροντίξαμε για πρώην κεράσματα.
Ναι, λέω. Ναι. Ναι, λέω. Και βλέπω και thumbs up από το τζάμι. Ναι. Επιβεβαιώνουν και άλλοι συνάνθρωποι ναι, μας. Ναι, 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 ναι. Δεν λέω ποιοι. Κάποιοι που γιορτάζουν σήμερα ενδεχομένως. Δεν είναι εδώ βάιος. Η καλύτερη μου γυρνώντας σπίτι μετά από γυμναστήριο και το έχω ξαναπροσπαθήσει υπό παρόμοιες συνθήκες, αλλά δεν. Προφανώς είχε τσιτώσει πολύ, είχε πολύ τεστοστερόνη, πολύ έκρηση ορμονών και σου βγήκε εκείνη τη φορά πολύ. Εντάξει. Έτσι. Εγώ θυμάμαι κάποιος την πρώτη φορά, γύρω στα 13 πρέπει να ήταν στο μπάνιο. Δυστυχώς χωρίς υλικό για βοήθεια και με λίγο ζόρι. Περηφάνεια μόλις τελείωσα και ήρθα σε επαφή με την παραγωγή μου. Ναι. Ράμα για 05 adyahoo.gr για σένα που ρωτάς. Ναι. Mail για να στείλεις. Παιδιά, λέει, ξέρετε πόσα βράδια δεν μπορούσα να κοιμηθώ και με μια βραδινή, όπως λέγεται, μετά κοιμήθηκα σαν πουλάκι. Το πρωινό, λέει, είναι καλύτερο το σεξ, αλλά το βράδυ σίγουρα είναι καλύτερη η αυτοεξυπηρέτηση. Ναι. Όχι ότι είναι καλύτερη αυτοεξυπηρέτηση από το σεξ το βράδυ, όμως. Δηλαδή. Ναι, όχι. Νομίζω ότι όλα είναι καλύτερα το βράδυ. Εγώ λέω προσωπικά. Το πρωί ξυπνάς, είσαι από τον ύπνο. Ακόμα και τα τουρόταβλες να έχεις, είναι πρωί, ρε φίλε. Ναι. Θα ξυπνήσεις, να πιεις καφέ, να ρίξεις λίγο νερό στα μούτρα σου. Το βράδυ είναι πάντα καλύτερα. Κάποιο λέει στην Πάτρα υπάρχει και ο Μερόλας. Εκτός από το Μινάρα. Και ο Μινάρας λέει είναι αυτός που το κάνει σε άλλον, άρα είναι χειρότερο του μαλάκα. Ναι, δεν ξέρω, δεν το ξέρω. Μια φορά το μήνα τουλάχιστον κανονίζω vintage μαλακία με φωτογραφίες και βίντεο από 70s, 80s. Εντάξει, βαθιά υπόκληση. Σε κάποια απόσταση από εσένα. Ναι, οπωσδήποτε, έτσι, οπωσδήποτε, αλλά respect. Από τζάμι, ας πούμε. Αλλά respect. Δηλαδή, αν πιάνεις vintage, πραγματικά σε τιμούμε. Σε τιμούμε. Καψώνει στο στρατό, λέει κάποιος. Παλιός τον έβαλε στο χέρι νέου που κοιμότανε και το έπιασε το χέρι από τον καρπό για να κουνιέται. Ο σπονέος ξύπνησε, το τράβηξε και βίντεο με κινητό. Αυτά καλό να μην συμβαίνουν, λέω εγώ. Καλό να μην συμβαίνουν. Άξι. Αν πέσει μια βόμβα στην Πάτρα και μείνει μόνο ένας, πώς θα λέγεται? Εγώ το διάβασα. Από Μινάρας, λέει ο απεργός Πάχιτς. Στο αχα καλό έτης ημέρας. Μεγάλη αλήθεια, όταν ήμεθα μικρή, τον παίζαμε στο μπάνιο με καζανάκι ή μουσική να παίζει για την επικάλυψη ανεπιθύμητων ήχων. Έχει συμβεί. Συγγνώμη τώρα, κάζει διάστο μπάνιο και ακούει. Όχι, δεν χρειάζεται. Μπορεί να γίνει και βουβά αυτό το πράγμα. Εντάξει, για να απέξω, για τους απέξω. Για τους απέξω, για να απέξω τι θα ακούνε. Βογκάζ. Στην Πάτρα έχουμε και παράγωγα του μιναριτζής, μιναροκεφτές και τα λοιπά. Και στην Κύπρο μουτσιοπαίκτης βλέπω. Τον έχω παίξει σε φρεγάτα εν μέσω Παρμενίωνα με 9 μποφόρ, ενώ θα έπρεπε να είμαι στο πόστο μου. Τι σε βρήκε εσένα εκείνη τη στιγμή, πραγματικά δηλαδή? Έλατε, δεν άντεχες. Τι συνέβη? Δεν άντεχες δηλαδή? Μεγάλη αλήθεια, 5 ανομολόγητα βροντίγματα που τουλάχιστον από ένα όλοι έχουμε κάνει και δεν το λέμε. Πρώτον, ένα διπλό συνεχόμενο back to back σε μικρή ηλικία μετά δεν σε βγάζει. Ναι, ναι, λέω εγώ κατευθείαν, ναι. Ναι, αλλά γιατί να μην τα λέμε αυτά. Ένα μέσα από το παντελόνι. Όχι. Ένα μέσα στη θάλασσα. Ναι. Ένα στο γραφείο. Εσύ γιατί δεν λες? Κάτσε, διαβάζω γι' αυτό. Ένα στο γραφείο. Ναι. Ένα μπροστά στη σύντροφό μας. Λέει ο διαφανής ήρωας. 4 στα 5. Κάτσε να δω. Και 5 στα 5. Και 5 στα 5. Και 5 στα 5. Μάλιστα. Μάλιστα. Και 5 στα 5, ναι. Η πρωινή είναι μόνο από την ταινία, από την μεγάλη απόφραξη που λέει ο Τσάκωνος στον Τάσο Κωστή, κόφτη την πρωινή γιατί θα σε κόψει. Ναι, λέει, σε πολύ καψούρα δεν πάει το χέρι. Μια-δύο εβδομάδες το πολύ αυτό. Δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος που στείλε πριν, αλλά για την κουβέντα που κάναμε με την καψούρα. Ο Ριχάρδος Σαββουρόκαρδος λέει: πρωινή παιδιά είναι μόνο για επαγγελματίες και τεμπέληδες. Εντάξει, λέει, μέχρι τα 16 το καταλαβαίνω, αλλά μετά αρχίζει παράνοια. Δεν διαφωνώ με αυτό. Δηλαδή, τώρα να έχεις δουλειά το πρωί, αλλά και Σαββατοκύριακο να το ξυπνάς, δηλαδή ψυχαναγκαστικά εκεί πέρα να αρχίσει το σφεντόνισμα. Να. Δηλαδή, Σαββατοκύριακο είναι, ξυπνάς, τεντώνεσαι, χουζουρεύεις, ανοίγεις με τηλεόραση ένα ραδιόφωνο, χαζολογάς λίγο στο ίντερνετ, να παρακύρεις ένα καφέ, να φτιάξεις ένα καφέ. Δηλαδή, κατευθείαν. Τοπική βρισιά στην Τρίπολη, Μπανταβός. Παίρνουμε και καινούργια πράγματα. Μεγάλη αλήθεια. Η μαλακία με χρησιμοποίηση φαντασίας έχει μεγαλύτερο αντίκτυπο στην αίσθηση ανακούφιση σε σύγκριση με το βρόντιγμα με πορνό. Ναι. Εντάξει, ναι. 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 Θα διαβάσουμε και καμιά ιστορία τώρα, γιατί μέχρι στιγμής μόνο μηνύματα διαβάζουμε. Βάστε το εκεί που είσαι. Λοιπόν, ο Σάμα Γκρινλάντεν λέει: όταν ήμουν 12 ετών, με πιάσε ο πατέρας μου να την παίζω σε μια γωνιά του σπιτιού. Και όταν με ρώτησε τι κάνω, το απαντάω με απόλυτη φυσικότητα: παίζω το πουλί μου. Mm-hmm. Το πήρε χαλαρά γιατί νόμιζε ότι έκανα πλάκα. Ναι.
Ναι. Καλά, δεν είχα ένα έγκλημα βέβαια. Δηλαδή. Εντάξει, παρόλο το συνέστημα ενοχής, δεν είχα ένα έγκλημα. Ναι. Στα 20 μέτρα από το Τούρκο σκοπό, στη δική μου σκοπιά, στην πράσινη γραμμή, στα φυλάκια. Τολμηρός. Αυτό που ο Γιάννης για τα ιατρικά κέντρα έχει όλα τα δίκαια του κόσμου. Έχω κάνει 4 φορές ιατρική μαλακία για λόγους ευνόητους. Ήταν στα κατάλληλα κέντρα γονιμοποίησης, τα οποία ήταν υπερπλήρη από περιοδικά και είχαν και αρκετά μεγάλη ποικιλία από ταινίες. Αλλά έχω κάνει και άλλες 2 επιπλέον σε διαγνωστικά κέντρα, τα οποία όχι μόνο δεν είχα τίποτα να προσφέρουν, αλλά στο ένα από αυτά μου ζήτησαν να φέρω και δοχείο εκ των προτέρων και με βάλαν σε γραφείο. Εντάξει. Πρέπει να παραδεχτώ, λέει κάποιος, ότι πριν από 15 χρόνια φοιτητής στην Αγγλία, ερχόμουν Ελλάδα για διακοπές, δίπλα μου στο αεροπλάνο καθόταν ένα MILF, δεν άντεξα, έφυγα σφαίρα για βεσέ. Άρα έχεις κάνει αεροπλανική εσύ. Ναι. Μάλιστα. Όλοι εμείς που επισκεπτόμαστε Τσοντοσάιντ για να κάνουμε τη δουλειά μας, δεν βάζω εσάς τους δύο φυσικά, όλοι ξέρουμε ότι είστε σοβαροί άνθρωποι, οικογενειάρχες, με γεμάτους λέβητες, gluten free superfoods κτλ. Ακολουθούμε ένα ψηλοστάνταρ πλάνο. Αφού κάνουμε μια γύρα σε διάφορα βίντεο και μπανίσουμε ένα σεβαστό αριθμό κορασίων, θα κοιτάξουμε να ρίξουμε τα πυροτεχνήματα για το κορέα που μας άρεσε πιο πολύ. Γνωστή τακτική και νομίζω είχε αναφερθεί στην εκπομπή. Τι γίνεται όμως όταν η δουλειά σου φτάνει στο τέλος της και εσύ ακόμα σε βίντεο με πενταροεξάρι νέτο, το οποίο δεν ξέρεις γιατί επέλεξες εξ αρχής. Λες τον εαυτό σου, έλα ρε μάγα με αυτό τον μπάζο, βρες την άλλη την τσέχα ή τη μικροκαμωμένη λατίνα. Κάποιες φορές θα βρεις τη δύναμη να σταματήσεις και να μην αναλωθείς σε πενταροεξάρια της πορνοβιομηχανίας. Θα βρεις την τσέχα και θα αισθανθείς περήφανος. Τις περισσότερες φορές όμως δεν θα σταματήσεις. Θα συνεχίσεις τη δουλειά σου με τύψεις, ενώ παράλληλα θα ψάχνεις το οτιδήποτε μπορεί να σου αρέσει πάνω σε αυτό το κοράσιο και αφού ρίξεις τα πυροτεχνήματα και συνειδητοποιήσεις τη σοβαρότητα της κατάστασης, θα παρηγορήσεις τον εαυτό σου λέγοντας, έλα εντάξει, ποιος θα το μάθει. Μας. Λέει ο Χούτος το Wonder Kid. Εγώ λέω ναι. Ναι. Εγώ λέω ναι. Εντάξει, εσύ που λες τώρα πόσο με τιμή που την έχω βροντίξει για την πρώτη μου ξαδέρφη που είναι και τούμπανο, δεν μας λες, δεν ανακάλυψε την Αμερική. Ναι. Συγγνώμη κιόλας δηλαδή. Ναι, συγγνώμη δηλαδή. Πραγματικά. Καλύτερο βρότιγμα το έχω ρίξει στο Βερολίνο μετά τον τελικό του Τσουλού του 2015. Ναι. Για την Μπαρτσελώνα. Μάλιστα. Εγώ την βρότιξα πριν πάω να εξομολογηθώ για να την πω και να διαγραφεί από τα αμαρτήματά μου. Ένας φίλος που γράφει ως ορκισμένος φαν της μαλακίας εκ προμελέτης μας λέει, που είναι ο Καβλάν Ντανίβιτς για την ακρίβεια, ναι. Η πρωινή είναι προς εξαφάνιση διότι είναι σαν το αυγό. Όταν είναι σφιχτό, όλα καλά. Συνήθως όμως είναι μελάτο και αν δεν έχεις ψωμάκι, you know what I mean, δεν γίνεται δουλειά. Μάλιστα. Τοπικές βρυσίες από Νάουσα, Ούρδας, Μουσγκαβός, Γκιούμης, Αχματζάς. Μάλιστα. Δεν γνώριζα καμία από όλες αυτές. Μουφάσα του έρωτα και εσύ ο πιστός του σύμβολος Ζάζο από δίπλα. Το περασμένο καλοκαίρι έκανα την πρακτική μου σε εργαστήριο του Πανεπιστημίου μαζί με άλλους 5 συμφοιτητές. Το γραφείο που μου είχε δοθεί για τη δουλειά έβλεπε προς το κέντρο του εργαστηρίου και είχε πλάτη τον τοίχο. Σε αντίθεση όμως με τα γραφεία των συμφοιτητών μου, δεν είχε άλλα γραφεία δίπλα καθώς ήταν στην άλλη άκρη του δωματίου. Αποτέλεσμα, ήμουν ο μόνος που μπορούσε να δει την οθόνη μου όσο ήμασταν όλοι καθισμένοι. Ένα απόγευμα λοιπόν και λίγο πριν να φύγουμε, αποφάσισα πως η τάβλα μου δεν μπορούσε να περιμένει μία ώρα ώσπου να σχολάσω. Έτσι τοποθέτησα τα ακουστικά μου στο λάπτοπ και με την έμπνευση μου χάρη σε απλόχερα, συμπαθέστατη και αγαπημένη μου τολμώνα από στόγια, άρχισα με αργές κινήσεις να ανοίγω το φύλλο για την πίτα, κάτω όμως και όχι πάνω όπως συνηθίζεται από το τραπέζι. Δεν έβγαλα βέβαια τον πιτουφίνο από το παντελόνι, γιατί είπαμε να ζήσουμε λιγάκι επικίνδυνα, όχι και έτσι όμως. Όπως αποδείχθηκε ωστόσο, όπως και, να το τρίψει το λιχνάρι, η ευχή σου πραγματοποιείται. Περίπου 10 λεπτά αργότερα αναφώνησα ξαλαφρωμένος προς τους απορροφημένους από τη δουλειά συμφοιτές και συναδέλφους πως τελείωσα τη δουλειά για σήμερα και άρχισα να μαζεύω τα πράγματά μου. Τι να πω στην κοπέλα. FAP31, συγγνώμη, ναι. Τι να πω στην κοπέλα μου, τη Σκοτσέζα, που με ρώτησε γιατί πράγμα λένε αυτοί οι δύο στο ράδιο. Αν το φέρνει φούσκα, πε ότι λέμε για το Τζιόλι. Ναι, είπε την αλήθεια. Για το Τζιόλι. Για σκοτσέζικο ποδόσφαιρο, πε ότι λέμε. Ναι. Εγώ με τη φρεγάτα είμαι, συμπληρώνω ότι είχαμε γενικό συναγερμό, μου ήρθε εκείνη την ώρα να το κάνω όταν είδα τη μιλφάρα αξιωματικού που ήρθε να επιθεωρήσει. Εντάξει, γιατί αν δεν υπήρχε μιλφάρα και απλά ήσουν εν μέσω Παρμενίωνα γενικό συναγερμό με 9 από φόρ και εσύ να το μυαλό ήταν στο πω απάντη προδείξει, είναι θέμα. Είναι θέμα. Και κάποιο λέει, κάποιο που λέει πολύ μπροστά, λέει οι καλύτερε ιστορίε θα δημιουργηθούν μετά την εκπομπή αυτή. Keep the inspiration going and the masturbation growing. Κάποια στιγμή είχα αρχίσει έρευνα για ηθοποιούς ναι. Κατά αλφαβητική σειρά, την πρώτη καλλιτέχνη που με ερχόταν στο μυαλό από κάθε γράμμα. Δεν θυμάμαι το λόγο που σταμάτησα, αλλά δεν έφτασα μέχρι το Z. Ποτέ δεν είναι αργά, λέω εγώ. Δηλαδή, βάζεις στόχους που μπορεί να μεσολαβήσουν κάποια χρόνια για να μην τους πιάσουν, μπορείς να το κάνεις τώρα.
Και αν έχει ξεχάσει που σταμάτησε, ξεκινά από την αρχή. Αλήθεια. Και έχει εμπλουτιστεί και όλη η φαντασία με περισσότερα ονόματα. Βεβαίως. Η πρωινή είναι τόσο συχνή όσο και τα γκολ του Ρινάλντι, λέει κάποιο. Θα συμφωνήσω. Ο Τάκης Φλεμονής λέει το εξής. Ποιος? Τάκης Φλεμονής. Υπάρχει και η μαλακία που έχεις κάνει ψηλό ή χοντρό, ψιλοβαριέσαι να σηκωθείς. Ναι. Είναι και η κουκούνα έξω, οπότε δεν ρίχνω μία. Εντάξει. Εντάξει. Στην τουαλέτα στο γραφείο, μιλώντας στο τηλέφωνο ψιθυριστά, καθώς η γραμματέα εταιρεία ήταν καθισμένη στα 5 μέτρα, με MILF live εξ Αγγλίας. Τηλεφωνικό στο γραφείο, τουαλέτα, υψηλό ρίσκο, θέλω να πω εγώ. Υψηλός, ναι. Υψηλό ποστό ρίσκου. Ο Μούταξε Ταχτσίδη να με πα, λέει πολιτισμό. Να χάνει goal of four και να φωνάζει η κερκίδα πλαδαρούτε ο Μινάρα. κρίσιμο δίλημα. Λίζα Άννη Τζούλιαν. Έλα, παιδιά, τώρα. Σήμερα τώρα αυτά. Εντάξει, θέλει να δουλέψει ο άνθρωπος όμως. Θέλει να δουλέψει. Θέλει να δουλέψει. Εντάξει. Μου έχουν πει για τη Λίζα Άν, συγκεκριμένα. Ένα βροχερό βραδινό που γύριζα από το φροντιστήριο κατά τα σχολικά μου χρόνια με τα πόδια τροχάδιν και έχοντα φτάσει στο Αμίν για βρόντιγμα, είμαι σε απόσταση 50 μέτρων από το σπίτι μου. Δεν αντέχω και γίνεται ό,τι είναι να γίνει. Το χειρότερο από όλη την ιστορία είναι ότι επειδή είχαν βουλώσει κάτι σωλήνε στη γειτονιά, με είδε σε μαύρα χάλια μια γειτόνισσα που γούσταρα την κόρη τη να είμαι σαν κατουρημένο. Και τότε της απάντησα πιο αμήχανα από ποτέ. Πολύ βροχή κυρατασία. Πολύ βροχή. Πιάνει μεγάλος αδερφός το μικρό να τον παίζει με ένα playboy και του λέει με φωνή 5. Εμείς την ηλικία σου τον παίζαμε με έμπνευση. Πού θες και 300 δραχμές να το φροντίξεις. Μάλιστα. Στα 15 μου έχω μπει για χειρουργείο μετά από ανάρρωση 5 ημερών στο νοσοκομείο. Πριν αποχωρήσω τη βρόντιξα με την νοσηλεύτρια. Το καλύτερο ξεμούδιασμα το θυμάμαι ακόμα και έχω φτάσει 30. Έβγε, λέω εγώ. Έβγε. Είναι και φαντασίωση το νοσοκομείο, θέλω να πω. Δηλαδή, το νοσοκομείο, ναι, πέρα από όλα τα υπόλοιπα είναι και φαντασίωση. Ναι. Έτσι. Είσαι έξι νοσοκόμα. Στο Αγρίνιο, σαν συνώνυμο του Μαλάκα, ακούγεται και το Χαμχούια. Ναι. Τόσα χρόνια βαρελά. Κάποιο λέει και το μεσημέρι, τι έχει, χολέρα έχει. Δεν έχει χολέρα. Το μεσημέρι συνήθω, ξέρω εγώ, δεν είσαι σπίτι, είσαι στο σχολείο, στη σχολή, στη δουλειά, είσαι κάπου. Υπάρχει και η βαράτε την και ασκλαίω, κατά την οποία το υποκείμενο της πράξης δίνει πόνο, αλλά επίτηδες προσπαθεί να αποφύγει το μοιραίο για να παρατείνει την απόλαυση. Ναι. Ρε παιδιά, λέει, το έχουν πάθει και άλλοι στα ξεπαρθενιάσματα του βροντίγματος, το αίσθημα κατά την κορύφωση να ήταν σαν να παθαίνεις έμφραγμα. Να μας πει ο λαός, αν την πρώτη φορά, ας πούμε, ήταν τόσο έντονο το συνέστημα. Είναι αλήθεια ότι όταν είσαι άϊπνος έχεις σηκωμάρες ή μόνο εμένα μου συμβαίνει? Όχι αναγκαστικά, γιατί. Ναι, όχι. Και εγώ δεν. Υπηρετώ στρατιωτική μου θητεία στο στρατό χώρα τη Βόρεια Ευρώπη. Πριν 2-3 εβδομάδες είχα ελεύθερο υπηρεσία για τρίτη μέρα, ενώ οι υπόλοιποι ήταν για σκηνάκια στο δάσο. Είχα κοιμηθεί πολύ, είχα τσεκάρει όλα τα κοινωνικά δίκτυα, είχα δει τόσε ταινίε που είχα βαρεθεί. Οπότε σκέφτηκα να πάω στο μπάνιο να ρίξω μια φροντάδα. Σημείωση. Οι τολάτσε μα είναι κανονικέ, οι πόρτε κλειδώνουν και υπάρχει ένα κενό 40 περίπου εκατοστών από το πάτωμα. Ναι. Μετά από. Βολεύομαι, έχω βρει το απαραίτητο υλικό, έχω ήδη κόψει το χαρτί και ξεκινάω. Μετά από λίγο ο πύραυλο είναι έτοιμο για εκτόξευση. Σε εκείνη τη στιγμή το χαρτί πέφτει στο πάτωμα από τα μπούτια μου και εγώ χωρίς να το σκεφτώ σκύβω να το πιάσω. Ναι. Ο πύραυλος εκτοξεύεται χωρίς τη θέλησή μου και προσγειώνεται στο κενό μεταξύ πόρτας και πλακακίου. Την ίδια στιγμή ακούω ομιλίες. Ναι. Ανθρώπων που έρχονται προς τον μπάνιο. Με μια αστραπιαία κίνηση αποφασίζω να πατήσω με την παντόφλα τους απογόνους μου που ξαπλώνουν στα πλακάκια. Ήμουν υποχρεωμένος να μένω σε αυτή την περίεργη θέση με το πόδι έξω από την πόρτα του μπάνιου για 10 λεπτά μέχρι οι δύο παπάρες λοχίες να φύγουν από τον μπάνιο για να μπορέσω να σκουπίσω το χαλί από το πλακάκι και την παντόφλα μου. Λέει, ο παγωμένος χειρονάκτης. Λέει ένας φίλος, δεν αντιλαμβάνομαι το δόγμα Βαϊμάκη για τη βραδινή. Το κατούριμα το ρίχνεις πριν την αυτοεξυπηρέτηση και κατόπιν πέφτεις για ύπνο σαν πουλάκι, λέει ο Καμπανέλιν. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί συνήθως μετά από τη δουλειά, κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα, θα σου ξανάρθει. Θα σου ξανάρθει. Ναι. Καταλαβαίνω τη δίκαια αγανάκτηση του Βαϊμάκη για την πρωινή, αλλά το να αποκαλούμε ψυχαναγκαστικούς τους fellow Malakiars δεν είναι πολύ ωραίο. Δεν είπα ότι είναι ψυχαναγκασμός όλων, αλλά αυτό το πράγμα ότι πρέπει το πρωί με το που ξυπνώ επειδή έχω σηκωμάρες, δεν ξέρω. Εμένα μου έχει τύχει να ξυπνήσω το βράδυ, λέει ο Chris from Pigeon, να βροντίξω, να ξανακοιμηθώ και το πρωί να προσπαθώ να καταλάβω αν το ονειρεύτηκα ή αν συνέβη. Κάποιο άλλο λέει: θυμάμαι μικρό τον έτρεβα στο αυτοκίνητο στην Αθηνών Κορίνθου με κόσμο μέσα. Ναι. Κάποιο λέει: καλύτερη μαλακία είναι το χειμώνα με τα παλιά καλοριφέ φορά κάτσα και τον σφινώνει μέσα στι φέτε.
Μάλιστα. Εμείς σαραντάριδες δεν είχαμε καθόλου υλικό για βροντού στα τρυφερά πρώτα μας. Έτσι καμιά φορά περιμέναμε τις προκλητικές διαφημίσεις της εποχής, λέει ο Τζίμις Βρώμας. Είναι τεράστια αλήθεια αυτό το πράγμα. Ναι. Μπας και δούμε κάτι στις διαφημίσεις. Έτσι, εποχή, χωρίς ίντερνετ, χωρίς τίποτα, χωρίς όλα αυτά. Ναι. 17 χρονών βαράω 5 συνεχόμενες στην Πέμπτη με Τσούζη. Όταν τελειώσω, βγάζει κάτι σαν αφρό. Ήταν η τελευταία φορά που το έκανα. Και με το μήνυμα στην πρώτη μου δυνατή μαλακία στα 11, έβλεπα πάνια, δικάστε με. Μου λέει, δεν θα δικάσουμε, δεν θα κάνουμε τέτοια πράγματα, φίλε μας. Αλλά, επειδή έχουμε πολλά να διαβάσουμε, ακόμα και δεν πρέπει να χάνουμε λεπτό, κυρίες και κύριοι. Η ώρα πλησιάζει 11. Αυτό σημαίνει ότι πάμε σε δελτίο αθλητικών ειδήσεων, ότι η πύλη σε βάση είναι πάντα στην παρέα μας και ότι περισσότερες βροντιγματοϊστορίες σε λίγα λεπτά. Λοιπόν, δεύτερο ραφάκι, και αφού σας ενημερώσουμε γρήγορα σε μια πολύ μικρή αθλητική σφήνα ότι το Hoffenheim Bayern τελείωσε 1-0 και ότι το United Everton είναι 0-1 στο 50 και το Μονακό Lille 2-0 μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο και η Lille παίζει και με 10 και το Atletico Sociedad που ξεκίνησε 10.30 είναι επίσης 1-0 περίπου στο 40 λεπτό. Επιστρέφουμε στα δικά σας μηνύματα γιατί γίνεται της μουρλής και δεν θα προλάβουμε να τα διαβάσουμε όλα. Ο Τζέμπε Κάτσα μας λέει για διακοπές με τους δικούς του γυμνάσιο, έχουν πάει για μπάνιο και λέει αποφασίζω να το κάνω. Πάω λοιπόν σε ένα σημείο στην παραλία που δεν θα έχει τόσο κόσμο αλλά και σχετικά ρηχά για να μην κινδυνεύσω από πνιγμό. Κάνω λοιπόν ό,τι κάνω, όσο πιο ήσυχα και διακριτικά μπορώ, φθάνω στον προορισμό μου και σιγά σιγά βγαίνω έξω κοιτάζοντας παράλληλα να δω αν με πήρε κανείς χαμπάρι, καθώς και τι θα μου πούνε οι δικοί μου, κανείς δεν κατάλαβε τίποτα, ευτυχώς δεν το ξανά έκανα κτλ. Okay. Με τιμή που έχω να παραδώσω εργασία 3.000 λέξεων, αλλά παρέδωσα πρώτα ιστορία για βρόντιγμα 2 παραγράφων πριν καμιά ώρα. Νομίζω ότι τα έβαλε σε πολύ καλή ιεράρχηστα πράγματα. Μάλιστα. Ο θα γίνω εγκομίτης στο κορμί της λέει το εξής. Πειρατή των 7 θαλασσών και εσύ φτωχέ πλην τίμια αλλιευτή μου Ρούνας καλησπέρα. Στα τόσα χρόνια που ακούω ραδιόφωνο δεν έχω στείλει ποτέ SMS ή mail σε κανέναν. Στέλνω πρώτη φορά σε εσάς σήμερα που έχει βρόντο εκπομπή και πιστεύω δεν με τιμάει αυτό. Στο θέμα μας τώρα. Πρόσφατα έπρεπε να κάνω σπερματοδιάγραμμα. Το δείγμα σπέρματος έπρεπε να το παραδώσω στο μικροβιολογικό εργαστήριο νοσοκομείου της Θεσσαλονίκης στις 9, εντός μιας ώρας από το χρόνο λήψης. Δεν υπάρχει ειδικά διαμορφωμένος χώρος στο δημόσιο νοσοκομείο, οπότε πρέπει να φροντίξω αλλού. Το σπίτι μου όμως είναι μακριά από το νοσοκομείο και μετακινούμε με συγκοινωνία. Άρα πρόβλημα χρόνου. Απέναντι από το νοσοκομείο το συγκεκριμένο είναι το Αριστοτέλειο, στο οποίο έχω γραφείο ως υποψήφιος διδάκτορας. Αλλά δεν είμαι μόνος στο γραφείο. Το σχέδιό μου λοιπόν διαμορφώθηκε ως εξής. Θα πήγαινα 8.30 πριν πλακώσει ο πολύς ο κόσμος, θα κλεινόμουν στην τουαλέτα, θα έκανα το τρομπάρισμα και θα πήγαινα το δείγμα στο νοσοκομείο. Θα τελείωνα γρήγορα και όλες διότι είχα κάνει και 4 μέρες αποχή από 6 κατόπιν οδηγίας του γιατρού. Τέλεια! Φτάνω 9:15 και έχω ήδη αγχωθεί. Δεν βρίσκω το κλειδί για τις τουαλέτες προσωπικού. Δεν χάνω χρόνο λοιπόν και πάω σε κάτι άλλες τουαλέτες που ήξερα ότι δεν έχουν κίνηση και είναι σχετικά καθαρές και ξεκίνησα. Και εκεί αρχίζει το δύσκολο. Ωραίες φαντασιώσεις, γιατροί, γυμνές φωτογραφίες της κοπέλας μου, φόρτωμα τσόντας στο κινητό, τίποτα. Με το πέρασμα της ώρας αρχίζω να αγχώνομαι. Λοιπόν, σε κάποια φάση και μετά αρχίζω να σκέφτομαι πράγματα τύπου κάπως έτσι πρέπει να νιώθει ο Κλάους τη φετινή σεζόν. Αν η ζωή μου είχε μουσική υπόγουστο, τώρα θα ακουγόταν το Δεν Μπορώ του Αλκίνου Ιωαννίδη και τέτοια. Μετά από 45 λεπτά υπερπροσπάθειας και υδρότα, και αφού που το φούρνο μου είχε πριστεί, ο οργανισμός μου με λυπήθηκε και αποφάσισε να τα αποκριθεί. Οπότε 9.30 το έχω έτοιμο. Βάζω το δοχείο σε μια μικρή σακουλίτσα και φεύγω για το νοσοκομείο. Πριν πάω στο μικροβιολογικό όμως, έπρεπε να περάσω από την υπεύθυνη κίνηση των εξωτερικών ιατρών για να μου εγκρίνει το παραπεμπτικό. Εγώ μέσα στη γενικότερη σύγχυση όμως δεν έβρισκα το παραπεμπτικό. Άφησα τη σακουλίτσα με το δείγμα πάνω στο γραφείο της, άνοιξα την τσάντα μου και έψαχνα. Όσο έψαχνα, η τύπης άπλωσε τη χερούκλα της, πήρε τη σακούλα και καθώς έβαζε το χέρι της μέσα με ρώτησε: αυτά είναι τα φάρμακα που σας έγραψαν? Της απαντάω: όχι, αυτό είναι το δείγμα για το σπερματοδιάγραμμα. Μέχρι να τελειώσω την πρόταση, είχε ήδη πιάσει το δοχείο και το είχε μισοβγάλει από τη σακούλα. Ακαριά το άφησε κάτω και προσπάθησε να σκουπίσει τα χέρια της με υγρό μαντιλάκι κάτω από το γραφείο, ντεμέξ συγκαλυμμένα για να μην την καταλάβω. Ακολούθησε η πιο αμήχανη σιωπή που έχω περάσει με άνθρωπο μέχρι να βρω το βρωμόχαρτο που ήθελε αφού είχα κοκκινήσει ολόκληρος, να της το δώσω και να τελειώσει επιτέλους η ιστορία. Και αυτή, παιδιά, ήταν η πιο θλιβερή μαλακία που έχω βαρέσει στη ζωή μου. Αυτή είναι η ιστορία. Είμαι ο μόνος που τη βροντάει με γιαπωνέζικα κόμιξ διάφορης θεματολογίας. Ας μιλήσει ο λαός. Ναι. Η χειρότερη όλων, αυτή στο δωμάτιό μου που μου έπεσαν τα φλόκια στα πλακάκια, τα πάτησα, γλίστησα και παραλίγο να σπάσω το πόδι μου. Λέω, σταμάτησα από Πειραιά. Πόσο με τιμή που στην κατασκήνωση, λέει άλλο, στις τουαλέτες είχε τρύπα σε μία από αυτές και εκμεταλλευόμενος το γεγονός ότι από κάτω ήταν το γήπεδο του beach volley, τη βροντούσα με τα κοράσια.
Φίλος μου τη βροντάει στο μπάνιο, μπαίνει η μάνα του, τον πιάνει στα παράθυρα και παλίγο να του διώξουν από, από την πολυκατοικία, από τις αντιδράσεις. Λέω, στραποβροτόγιανος. Εντάξει. Στα 13 μας, σε μια αλάνα, με μια σειρά λεύκες και με απόσταση δέντρο παραδέντρο, καθόμαστε σκαρφαλωμένοι τρεις κολλητοί ένα βράδυ που παίζαμε κρυφτό, και αφού το ταγάρι που τα φιλούσε δεν μας έβρισκε, τη βροντίξαμε ταυτόχρονα, τσεκάροντας μετά πιανού πήγαν πιο μακριά. Λέω, Γκάρι Σιμπλίνεκερ. Λοιπόν, ωραίο, σωστό αυτό. Υπάρχει και η μαλακία του ανεκπλήρωτου. Ακολουθεί τον καληνυχτάκια που έφτασε στην πηγή, αλλά έφαγε γύρωση για άλλη μια φορά. Είμαστε. Η μαλακία δεν είναι ούτε καλύτερη ούτε χειρότερη από το σεξ. Είναι κάτι μοναδικό, ιερό για έναν άνδρα. Έχει τύχει να αυνανιστώ ακριβώς μετά το σεξ, όταν η κοπέλα μου πήγε για ντους. Μάλιστα. Υπάρχει και δοκιμαστική μαλακία, λέει κάποιος. Αν θες να δοκιμάσεις κάποιο διαφορετικό είδος προφυλακτικού και δεν θες να γίνεις ρόμπα πάνω στη στιγμή, οπότε κάνεις πρόβα τζενεράλε. Μεγάλη αλήθεια. Κατανοούμε απόλυτα τις συστάσεις αβέρι για την οδική ασφάλεια, αλλά σε κάτι μακρινά μοναχικά ταξίδια βροντίξαμε και στο τιμόνι, λέει ο Στήλου Ρανέμονα. Όχι, λέω. Όχι. Εγώ, στο τιμόνι, όχι. Δεν ξέρω τώρα ο συγκεκριμένος ή κάποια άλλη. Στο εγώ τιμόνι, λέω όχι. Όχι. Μεγάλη αλήθεια. Και είναι μεγάλη αλήθεια. Όσο και να προσπαθήσαν τα νέτα μας να μας ικανοποιήσουν με αυτόν τον ίδιο τρόπο, όσες συμβουλές και να τους δώσουμε, ποτέ μα ποτέ δεν θα τα καταφέρουν τόσο καλά όσο εμείς. Εντάξει, αυτή νομίζω είναι μια παγκόσμια σταθερά. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Ναι, ναι. Εάν για τον ΑΒ λόγο δεν κάνει κάποιο σεξ 7 χρόνια, αλλά το βροντάει 1-2 φορές το μήνα, λόγω ηλικίας 64 ετών, μπορεί να δημιουργηθεί προστάτης. Λέω, Μιχάλης, το αυτό είναι πολύ ιατρική. Ναι, δεν το ξέρω, γνωρίζω. Δεν γνωρίζω. Μεγάλη αλήθεια από τον Κυριάκο. Αν έχεις αμφιβολίες για το αν γουστάρεις ένα νέτο ή όχι, μπορείς να σιγουρευτείς τραβώντας μια παχιά. Αν τη θες ακόμα, τότε ναι, διάολε τη γουστάρεις όντως. Λοιπόν, αυτό επίσης που λέω, προκοσπάχιτς. Δεν ξέρω, δηλαδή λίγο κουλό μου φαίνεται. Δεν ξέρω αν ισχύει, είναι, πώς το λένε, παρμένο από τη δεκαετία του 70. Κάποιος λέει, μάλλον ξεχάσατε τη στρατομαλακία, η οποία είναι λίγο ακαθόριστη. Ο νέος διαβάζει τσόντες στους παλιούς με κλειστά φώτα, αλλά δεν ξέρεις πόσοι τη βροντάνε. Είμαστε. Το βρότιγμα, λέει, στην τάξη, την ώρα της τριγωνομετρίας, με τη μαθηματικό να σε κοιτά στα μάτια και να πιστεύει πως αληθόρησες από τα συνημήτωνα. Λέει ο φίλος που γράφει, ως τη χαγιαμπούσα, το παραδέχομαι. Πριν χρόνια είχε βγει βρώμα στο χωριό πως κάποιος κέρασε ένα τούβλο και ο πιτοφίνος του σφήνωσε. Εντάξει, αστικός μύθος μια αυτό. Κάποιος μας θυμίζει Call on Me στο MTV. Δεν χρειάζεται να πω άλλα. Βασικά λέει, θα πω Smack my bitch up uncensored. Εντάξει. Πας τώρα σε, ναι, σε πρώτη σε ένα από τα επικότερα βίντεο κλιπ που έχουν γίνει ποτέ. Τι γίνεται, ας, εντάξει. Ναι, εντάξει, το αγχωμένη μαλακία στο Δημότυχο Blues. Ναι, εντάξει. Πρέπει να πούμε ότι με αυτό είχε γίνει και ουσιαστικά και διπλωματικό επεισόδιο σε φεστιβάλ του Άρδα. Mm. Όταν είχε πάει να τραγουδήσει το τραγούδι ο Μακελίτσας. Ναι, ναι. Είχαν διαμαρτυρηθεί εντόνως οι ντόπιοι. Αλήθεια. Για λόγους που πραγματικά δυσκολεύομαι να καταλάβω ακόμα. Δηλαδή, τι τους πείραξε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι τους είχε πειράξει το τρύπα στη γεωγραφία, αν θυμάμαι καλά. Και το αγχωμένη μαλακία που πάει στα καπάκια. Τους είχε πειράξει γενικά όλο αυτό το πράγμα. Φίλος το καλοκαίρι, μας στέλνει ο Δημήτρης, μένει στο νησί, μένει στη γιαγιά του. Το βράδυ ερωτεύεται κορασίδα σε περιοδικό και την τιμά αρκετές φορές. Κατάκοπος βαριέται να μαζέψει τα προϊόντα του στις χαρτοπετσέτες και τα αφήνει να κοίτονται διάσπαρτα. Κοιμάται χωρίς εσώρουχο και λόγω καλοκαιριού χωρίς σεντόνι. Το επόμενο πρωί τον ξυπνά ο ήχος της ηλεκτρικής σκούπας της γιαγιάς του, η οποία σκούπιζε δίπλα του. Προσποιήθηκε ότι συνέχισε να κοιμάται και το θέμα δεν συζητήθηκε ποτέ. Είμαστε. Τόσα χρόνια, λέει, στο κουρμπέτι έβγαλα ένα απόσταγμα. Το βρότιγμα χωρίς οπτικοακουστικό υλικό είναι μια κατάθεση ψυχής. Ναι. Τιμά νεοσύλλεκτο συμφάνταρο, σωσία της κλασικής αποκριάτικης μάσκας, γυαλιά μητόγκα μουστάκι που συνελήφθη από τους θαλαμοφύλακες να τη βροντάει με μορομάντιλο στην τουλάμπα με τα καθαριστικά και τις σκούπες. Μερακλής λόγο. Χωρίς να γνωρίζω το γιατί, μέχρι τα 13 μου θεωρούσα τη μαλακία απαγορευμένο και κακό πράγμα, σε σημείο που έδαινα το φυρφυρίκο με σελοτέιπ για να την αποφύγω. Ειλικρινά ανεξήγητο. Τι λες τώρα. Τουλάχιστον τα 13 όμως ανακάλυψες, είδες το φως το αληθινό. Η οικογένειά μου, λέει κάποιος που δεν υπογράφει, γιατί λέει με ξέρουν αυτοί που σας ακούν. Η οικογένειά μου, λες και είχε ανιχνευτεί βροντίγματος. Όταν ήθελα μικρός να βροντίξω, μια φορά η αδερφή μου μπήκε μέσα ακριβώς μόλις τελείωσα και μου λέει: μάζεψέ τα και έλα να φάμε. Ενώ ένα βράδυ είχα ξεχάσει μια βιντεοκασέτα στο τραπέζι και στην ερώτηση το επόμενο μεσημέρι της μητέρας μου πώς πέρασα στη θάλασσα, όταν απάντησα: δεν πήγαμε, πήρε ο ύπνος, ο πατέρας μου σχολίασε: θα είχε καλή παρέα το βράδυ. Δεν έχω αισθανθεί μεγαλύτερη ντροπή. Η καλύτερη μου καλοκαίρι στα χωράφια του χωριού μου, όπου βοηθήθηκα από φωτό διπλανής μου στην τάξη μέρα μεσημέρι και είχα και θέα.
Ωραίοτατα. Μια χαρά. Βουκολική, πολύ μερακλείδικη. Τάκης Αυγολεμονής. Την έχω βροντίξει με την Κυπρέα γειτόνισσα στο σπίτι της πρώην κοπέλας μου, της οποίας η κρεβατοκάμερα ήταν μεσοτυχία με το σαλόνι μας. Προς υπεράσπιση μου, η ιερή πράξη έλαβε χώρα στιγμή που έλειπε η κοπέλα μου και το υπέροχο αυτό πλάσμα κυρνιόταν και οι κραυγές από την πράξη προκαλούσαν και η επιλογή μου ήταν μονόδρομος. Fun fact. Την άκουγα για 1,5 χρόνο, δεν την είχα δει ποτέ. Όταν την είδα, ψιθύρισα από μέσα μου, μέχρι και η τελευταία ρανίδα άξιζε, διάολε. Ήμουν στο φεστιβάλ του Άρδα, το τι μπουκάλι νερό είχε εκτοξευτεί προς τη σκηνή δεν περιγράφεται. Γι' αυτό που λέγαμε νωρίτερα με το τραγούδι του Μαχαιρίτσα. Μεγάλη αλήθεια, καμιά φορά οι μαλακίες με πεντάρια, εξάρια νέτα, μέτρια προς άσχημα δηλαδή, έχουν άλλη χάρη. Και ναι, μπορεί να πετύχει μαλακία με μέτριο προς άσχημο υποκείμενο. Ναι, γιατί εκείνη την ώρα το εξτανικεύεις. Κάπως μπορεί να το καλυτερεύεις το κεφάλι σου. Ναι. Ναι. Συγγενική μαλακία. Τσακωμένος με την κοπέλα μου 9 το πρωί σπίτι της. Με βλέπει η μάνα της πτώμα και με βάζει για ύπνο στο δωμάτιο της αδερφής της. Έπεσε βρότιγμα στα εσώρουχα της μικρής. Λέει Αντώνης Περιπτεράς. Φοιτητές Θεσσαλονίκη, 4-5 μαντραχαλέοι μαζεμένοι σε γκαρσονιέρα έχουμε ανοίξει συζήτηση περί σεξ σχέσεων και πιο προσωπικών θεμάτων. Σε κάποια φάση, ένας από την παρέα, ο κλασικός κρυψίνος που δεν συμμετείχε καθόλου στο τότε, ξεκινάει τον παρακάτω διάλογο. Ρε παιδιά, να σας ρωτήσω κάτι, αλλά μην με κοροϊδεύετε. Ναι, ρε πες. Όχι, εντάξει, δεν το λέω, λέει. Ρε πες, δεν σε κοροϊδεύουμε. Όχι, αφήστε. Ρε πες, και λέει. Εντάξει. Εγώ όταν το βροντάω και τελειώσω και μου αρέσει πολύ, πάρα πολύ, δεν αντέχω με τίποτα και χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο. Το παθαίνετε κι εσείς. Περιτώ να σας περιγράψω τις σκηνές απείρου κάλους που ακολούθησαν. Το share που κάνουμε τώρα με iCloud και social media παλιά ήταν μια βιντεοκασέτα που μοιραζόταν στην τάξη από τον ένα στον άλλον για βρότιγμα ενός απογεύματος. Ναι. Η μαλακία του στήλε στο κάτι τρέχει με τη Μέρη και το ζελέδι με τη Δία. Απλά επικό, λέει ο Τραγάνος Δέλλας. Εγώ θα συμπλήρωνα και η σκηνή μαλακία στο American Pie. Με ναι. Την πίτα. Ναι. Βραδινή βάρδια 11 με 7 σε περίπτερο, ταυτόχρονη με νέτο, live μέσω Skype, μας χώριζαν πολλά χιλιόμετρα, λέει ο περιπτέραρχος. Μάλιστα. Οι πρώτες μαλακίες στο σχολείο συνήθως ήταν με μικρού μεγέθους ηλουστρασιών ξένο περιοδικό τύπου SIR που το κρατούσε ο καθένας μια εβδομάδα και πήγαινε γύρω και, πήγαινε, και έκανε γύρω, λέει ο διαφανής ήρωας. Την έχω τραβήξει τόσες πολλές φορές στο ντους που τώρα όταν περπατάω έξω και βρέχει μου σηκώνεται. Έχω πάρει Playboy πρώτη φορά με δέσποινα μύρου και πήγε το μινάρισμα ελικόπτερο. Ακούρε. Στα 15, μαθητής φροντιστηρίου ξένης γλώσσας, είχα καθηγήτρια οκτάρι γύρω στα 24, γυμνασμένη, σφιχτή και στα μάτια μου ό,τι πιο τούμπανο είχα δει ποτέ. Όπως και οι υπόλοιποι συμμαθητές, τον βρόνταγα για πάρτι της με ζήλο και πάθος και φυσικά την γούσταρα τρελά, αφού ήταν ο ορισμός της φαντασίας του καθηγήτρια μαθητής. Αυτό γινόταν καθόλου τη διάρκεια της χρονιάς και εντάθηκε η κατάσταση προς το καλοκαίρι, όπου ντυνόταν καθημερινά με ανάλαφρα ρούχα, εντεγκράτοντας ακόμα πιο πολύ τη φαντασία. Αφού τελείωσαμε την ξένη γλώσσα, διατηρήσαμε μια αραιή επαφή, όπου γύρω στα 23. Πήρα την απόφαση να τη εκμυστριφτώ τον έρωτά μου και τις προσωπικές μας συνευρέσεις στο μυαλό μου, ενώ αυτή ήταν ήδη παντρεμένη. Τελικά μου είπε πως και σε αυτήν άρεσα, αλλά όπως ήταν φυσικό δεν εκδήλωσε ποτέ τίποτα και ούτε έδωσε ποτέ το παραμικρό δικαίωμα. Σήμερα παραμένει οκτάρι Μίλφ, είναι ακόμα παντρεμένη και ευτυχισμένη έχοντας και παιδιά, αλλά εγώ ακόμα τη βροντάω για πάρτι της έχοντας υλικό από Facebook. Είμαστε. Ωραίος, τίμιος ρε εσύ. Μεγάλη αλήθεια, αν οι γείτονες κερνιούνται και εσύ δεν έχεις αυτή την επιλογή, τη βροντάς, λέει ο Ανδαλουσιανός Ρήλος. Άλλος λέει, πολλά πεντάρια εξάρια σε τσόντες μας θυμίζουν γνωστές και αυτό έχει άλλη χάρη. Μάλιστα. Είχα βρει μικρό σαν τσόντο περιοδικό του πατέρα μου. Είχε 5 κορίτσια μέσα και κάθε μια είχε από 2 ολοσέλιδες φωτογραφίες. Βάρεσα μία λοιπόν για κάθε ολοσέλιδη. Ναι, 10 την ίδια μέρα. Μάλιστα. Από τις καλύτερες μαλακίες της ζωής μου σε μικρή ηλικία, όταν οι γονείς πέφτανε για ύπνο και ξεκινούσε το τμήμα ηθών. Ορίστε. Δηλαδή, φτιαχνώσουν, ας πούμε, όταν έκανε πέρασμα ο Βανδόρος, αυτό θες να μας πεις. Γιατί κάπου εκεί πέρα που μπορεί να βλέπεις κάποια, μπορεί να πέρναγε η κοτσίδα του Θεού Βανδόρου. Λειτουργούσε αυτό το πράγμα ερεθιστικά, ας πούμε. Απορία εκφράζω. Είχα φίλο στο πανεπιστήμιο που έλεγε ότι όταν τελείωνε δάκρυζε, λέει ο Νίκ. Λοιπόν, μία θα έλεγα λίγο σύνθετη ιστορία.
Απαυτονόμασταν με κολλητή της μάνας μου, ναι, Μιλφέτο, στο πατάρι του μαγαζιού της μάνας μου. Ναι. Ακούγοντας τη μάνα μου να ανεβαίνει, απευθείας μαζεύομαι, κάνω πίσω και η φάση τελειώνει εκεί. Για τα επόμενα 40 λεπτά, ένας πόνος στα χλεχλένια μου με γονατίζει και δεν μπορώ να περπατήσω. Όταν γύρισα σπίτι, αυτό που ακολούθησε μια επίπονη διαδικασία, αλλά το αποτέλεσμα με έκανε να νιώθω σαν να έφυγαν από πάνω μου 3 κιλά. Αυτό ήταν το χειρότερο μου βρόντιγμα ever. Την επόμενη φορά που συνευρέθηκα με την εν λόγω κυρία, δεν έδειξα έλεος, λέει ο κύριος Βερίκιος. Όταν ήμουν μικρός, πίστευα πως αν συνεχίσω να τη βροντάω, κάποια στιγμή θα τελείωνε το απόθεμα από τα καμπανέλια. Οπότε κάθε φορά έλεγα, αυτό ήταν, δεν την ξαναπέζω. Δεν κατάφερα τελικά να το σταματήσω. Αλλά είδες, δεν τελείωσε και το απόθεμα. Είδες κάτι πράγματα. Ναι. Ναι. Την έχω βροντίξει με Νόρα Βαλσάμι στην Αναδυόμενη, πριν από το μαλακοντεμπούτο μου, όταν η Καλέση έπαιζε στο Λούνα Πάρκ, ήμουν βρέφος, λέει ο Τράγανος Δέλλας. Μας θυμίζει κάποιος φίλος κάτι αυτή τη στιγμή και θυμόμαστε εμείς τι λέει. Κάποιος σας είχε στείλει μήνυμα πριν χρόνια ότι πώς τον τιμά ότι έριξα μία για το συγχώριο μετά το θάνατο κάποιος. Ναι, της Άννη Νικόλ Σμιθ. Ναι, ναι. Άννη Νικόλ Σμιθ. Ναι. Όπως θυμάμαι ακόμα. Πω, τι θύμισες τώρα. Ναι. Θυμάμαι το τίτλο στο κείμενο εκείνο στο Μαξίμ. Αχ, κουνελάκι. Επική σκηνή βροντίγματος στην ταινία Ρεβάνς, ο πρωταγωνιστής τη βροντάει ενώ οδηγάει και κυνηγάει ασθενοφόρο και στην κορύφωση χτυπάει το ασθενοφόρο. Έτος 2012. Τιμά παλαιούρα το σπίτι του που ήταν 10 λεπτά από το στρατόπεδο που είχε βάλει πάνω από το κρεβάτι του φωτογραφίες από κατάλογο εσωρούχων για να τη βροντάει. Λέω τα σαμπά σαν Ντρογκμπά. Η απόλυτη ευχαρίστηση είναι να βρίσκεις γυμνή φωτογραφία καψούρας από δημοτικό και γυμνάσιο. Να βρίσκεις γυμνή πώς, μεγαλώντας τι, να γίνει μοντέλο, ας πούμε. Τύπος στο στρατόπεδο της Σπάρτης τη βρόντιξε με φωτό γκομενάρας αντιπολοχαγού, η οποία πέρναγε από εκεί και τον έβγαλε αναφορά να εξηγήσει τι συνέβη. Λέω πως αποφάλιρο. Μεγάλη αλήθεια. Κάποτε αντιμετωπίσαμε την πρόκληση να τον παίξουμε με άλλο άτομο να κοιμάται δίπλα εντελώς μολοχτά και τα καταφέραμε. Και μπράβο σας. Η καλύτερη είναι να γυρνάς μεθυσμένος το βράδυ, τελειώνεις και ξαπλώνεις δίπλα σε γυναίκα με τουπέ του τύπου «Δεν σε έχω ανάγκη», λέει ο Βρωτοκράχτης. Μάλιστα. Έτσι μου ρίξε εδώ πέρα. Πρώτη ηλικίου προγραμματισμένη μονοήμερη εκδρομή στον Ναύπλιο. Όλο τον καιρό ήμουν φιλενάδας του Κοράσιου που με βοηθούσε να ρίξω το μανάρι που γουστάριζα. Στην επιστροφή, με το πούλμαν καθόμαστε μαζί. Για καλή τη τύχη, η κοπέλα έχει πλούσια τα έλεγε. Για κακή τη τύχη, η μπλούζα που φόραγε σε συνδυασμό με το σουτιέν έκανε ένα χαρακτηριστικό άνοιγμα που με επέτρεπε μια θέα αμφιθεατρική του αριστερού τσαμπιού αλλά και τη δρόγα στα φιλιού που έφερε. Ναι. Αυτό ήταν. Μια μισή ώρα μέχρι να φτάσουμε, έχω τη μεγαλύτερη σε διάρκεια στήση που έχω βιώσει ποτέ. Την επέστρεψα και σπίτι ω τίμιο φιλενάδα και ξεκινάω ποδαράτο για το δικό μου. Έλα μου σπίσω κομμάρα δεν έλεγε να φύγει. Περπατάω στην Ελευθερίου Βενιζέλου, Νέα Σμέρνη, δρόμο κεντρικό δό, και ξαφνικά βλέπω μια κατηφόρα μεγάλη κλίση που οδηγεί σε ένα γκαράζ. Κατεβαίνω και φτάνω στην καραζόπορτα. Ελέγχω να δω κατά πόσο με βλέπουν όσο περνάω από το πεζοδρόμιο. Δυστυχώ θα με βλέπουν. Ελέγχω να δω πόσο ακόμα την παλεύω να περπατήσω. Καθόλου. Επιπρόσθετα ήξερα ότι την πολύ πρόσφατη και ρευστή ανάμνηση έπαιρνα με του ιού σε κάτι ακόμα ρευστότερο, οπότε ήταν μονόδρομο. Οπότε, 10 μέτρα από τον κεντρικό του δρόμο τη Νέα Σμέρνη, σε ώρα αιχμή, ρίχνω την πιο super fast ferry μαλακία που έχω ρίξει, να πω εδώ ότι με τα σκάγια στόχευσα την πινακίδα, παρακαλώ μην παρκάρετε είσοδος έξοδος οχημάτων. Όχι ρε, νησάφι πια, όλη η Αθήνα ένα τελείωτο πάρκινγκ. Θα παρκάρω. Λέει ο μια βροντάδας νιάτα. Θυμάμαι βρόντιγμα με νήτρο που ήταν η Νίνα Γιοργαλά εξώφυλλο και κάτω στο επίμαχο σημείο ήταν καλυμμένο σαν το υλικό από το ξυστό και έπρεπε να το ξύσει για να αποκαλυφθεί. Επειδή είχε γίνει επί των ημερών μου ως αρχισυντάκτης του νήτρο τότε αυτό το ναι. συγκεκριμένο, είχε πολύ πλάκα ο διάλογος που είχε γίνει ανάμεσα σε στέλεχος του περιοδικού με την ίδια την Νίνα Γιοργαλά, ναι. η οποία όταν πληροφορήθη ακριβώς το κόνσεπτ που θα κάναμε στο εξώφυλλο με το ξυστό, ήθελε να μπλοκάρει την έκδοση για κάποιο λόγο. Ενώ είχε φωτογραφηθεί, είχε μνήμη, δεν ήξερε. Το σκεφτήκαμε στην πορεία αυτό το πράγμα να πει το ξυστό. Θυμάμαι ακόμα την ατάκα στελέχους του περιοδικού στο τηλέφωνο, γιατί ήμουν μπροστά, που της έλεγε, άκουα εκείνον στο τηλέφωνο, που της έλεγε, μα τι λες κούκλα μου, είναι υπέροχο, θα έρθεις, γιατί είναι στη Σουηδία αυτή, θα έρθεις στην Ελλάδα και θα αποθεωθείς. Και κλαίγαμε όλοι με αυτήν την ατάκα. Γιατί σκεφτόμαστε τον κόσμο που έξινε το ξυστό το οποίο ήταν κάτω στην επίμαχη περιοχή και ότι αυτό που θα κατέβαινε από θα αποθεωνόταν για αυτό το λόγο. Ήταν πάρα πολύ αστείο αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ αστείο πραγματικά. Στο γυμνάσιο τον έχω βροντίξει βράδυ στην πιλωτή της πολυκατοικίας μου με χαμηλό φωτισμό παρατηρώντας τη γειτόνισσα στο μπαλκόνι να μαζεύει τα ρούχα. Ναι. Ωραίος. Ο Μόρισε από Κουκουβάωνες, πολύ ωραία. Υπάρχει και η επαγγελματική μαλακία, γνωστή ως μαλακία του Φλάφερ, ο οποίος τονώνει τους ήρωες των πορνών στα διαλύματα της δουλειάς.
Ναι. Επικές λαλακίες όταν περίμενες να κοιμηθούν οι γονείς σου και να τον παίξεις με βίντεο κλιπ της άντρας στο Boys Boys Boys, λέει ο Chris the Flocker. Μια τεράστια αλήθεια λέει εδώ. Λοιπόν, διάλειμμα από αυτό, να πούμε ότι κέρδισαν οι διάσημοι με 19. Θέλω να πω λοιπόν, Σταύρο μου, που ήδη ακούς και εσύ, επειδή έχει κυκλοφορήσει μία από αυτές τις βρώμες που κυκλοφορούν για το Survivor και είχαν βγει ότι κέρδισαν οι μαχητές, κουβά πήγε σήμερα ο κόσμος ο οποίος ακούει τις φήμες, έτσι. Να τα λέμε αυτά τα πράγματα, είχε κυκλοφορήσει άλλο σενάριο. Και καλό είναι να διαψευστεί κανένα σενάριο, διότι έχει παραγίνει το πράγμα με τις σποιλεριές. Άκου τώρα εδώ. Ο Ζε Τρομπέτας μήνυμα. Με τιμάει που μια φορά τη βδομάδα γεμίζω το κινητό με κατάλληλο υλικό και πάω και τη βροντάω με φόντο τη θάλασσα. Είσαι ρομαντικός, ρε φίλε. Αγρίνιο σε γνωστό τσιπουράδικο, ο ιδιοκτήτης έκανε cyber sex με την κόμενα, έχοντας ξεχάσει τα ηχεία του μαγαζιού ανοιχτά, τον άκουσε όλη η γειτονιά. Πελάτες δεν έχει το μαγαζί, είχε κλείσει. Α, είχε κλείσει, δεν είχε πελάτες εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Ναι, εσύ που έχεις ιστορία με βρότημα από κοπέλα στα 15, μετράει βεβαίως να την πεις, άμα θες. Την έχω παίξει στα σπίτια όλων των φίλων μου, δεν ξέρω γιατί, απλά το έχω κάνει. Ναι. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι να πρώτα διαβάσω, ειλικρινά. Μεγάλη αλήθεια, όταν έχεις περάσει πολλή ώρα αναζήτησης και περιήγεις στα sites ψάχνοντας την κατάλληλη ταινία να δεις, τελικά βαριέσαι και καταλήγεις σε μια πολύ μέτρια ταινία και ξενερώνεις. Ο μεσάλιο και η υπομονή ο πάντων γίνεται μουνιέ. Τέλος πάντων περιγράφει μια ιστορία δύο φίλων, όπου ένα καλοκαίρι βρίσκονται σε εξοχικό, τέλος πάντων, χωρίς ίντερνετ, τηλεόραση και διάφορα τέτοια. Και όταν έχουν ξεμείνει από ιδέες, ο ένας από τους δύο έχει την ιδέα να το φερμάρει ανάμεσα στα μαξιλάρια του καναπέ για να έχει περισσότερο το feeling της συνουσίας. Και επειδή πήγαινε πολύ καλά, προφανώς αρχίζει να ανεβάζει ταχύτητες και τραυματίζεται και αιμορραγεί. Λέμε, δεν έχουμε τέτοιου τύπου ιστορίες. Λοιπόν, ο Διαφανής Σιούρας λέει: ο καθένας έχει ένα πασπαρτού με το οποίο κάνει βρότιγμα υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Π.χ. εγώ, με γκόμενα που κάνει γυμνή ηλιοθεραπεία πάνω σε ντεκ ή σε δίχτυα από γιότ. Είναι κάτι που λειτουργεί, ρε παιδί μου. Α, ναι. Ό,τι συνθήκες είναι, ναι. Υπάρχουν, πίεση χρόνου, κόσμου κτλ. Δουλεύει. Ναι. Μεγάλη αλήθεια, σε όλους έχει τύχει να προσπαθούν να κρατηθούν σε ερωτικό βίντεο, καθώς το πλάνο ξαφνικά άλλαξε από τον έτο και πήγε στο μαντραχαλά. Λοιπόν. Αχ, τι ωραία, τι ωραία. Ότι χαγιαμπούσα την παραδέχομαι, λέει. Άραγε, γιατί μετά το βρότημα στο γραφείο αγχώνεσαι πάντα αν έχουν βάλει κάμερες στα αφεντικά? Αναλόγως το, αν το κάνεις στο μπάνιο, ναι. Δεν θα έχουν κάμερες. Αν το κάνεις στο γραφείο σου, υπάρχει αυτός ο κίνδυνος να υπάρχει καμιά κάμερα γενικά στο χώρο πάντως. Ζω στο εξωτερικό και στην παρέα υπάρχει ένα εννιαράκι το οποίο είχα σε διακριτικό μαρκάρισμα, αλλά πάντοτε έβρισκε τρόπους να ξεγλιστρά. Κάποια στιγμή έρχεται επίσκεψη φίλη της από Ελλάδα, με την οποία κάνουμε αμέσως κλικ και μετά από πολλά ποτά και πολύ χορό σε μπαρ, προτείνουν να πάμε σπίτι μου για ένα τελευταίο. Εκείνη ως επισκέπτρια λέει πως δεν γίνεται να φύγει χωρίς τη φίλη της και μου αντιπροτείνει να πάμε και οι τρεις. Στιγμιαία φαντασιώθηκα την πιθανότητα του τρίου, αλλά δεν τόλμησα να το πω ούτε στον εαυτό μου το συνέρω, καθώς ακόμη και αυτός θα γελούσε μαζί μου. Κι όμως, εκείνο το βράδυ έζησα την απόλυτη αντρική φαντασίωση, τόσο με το εννιαράκι που μου το έπαιζε δύσκολη, όσο και με το φιλότιμο επιταράκι επισκέπτρια, το οποίο μάλιστα έπαιζε και πολύ καλύτερη μπάλα. Όταν έφυγαν, ναι, και παρά την υπερπροσπάθεια, έτσι, έκλεισα τα μάτια, έτσι. Έβαλα στο μυαλό μου να παίζουν τα γκολ και καλύτερες φάσεις και έριξα μία του αρχόντου. Έτσι, του αρχόντου αυτό. Λέω, αγαπητός Αμπελάρδο. Και κλείνω με το μισάωρο με το μήνυμα: γυμνάσιο στο μάθημα των Αγγλικών τη βρόντιξε παιδί στο θρανείο, κοιτάζοντας τα μπούτια της καθηγήτριας, και αφού τελείωσε και τα είχε στο χέρι, δίνει ένα παρατεταμένο χτύπημα στην πλάτη στον προσινό του, σκουπίζοντας πάνω στην μπλούζα του και αναφωνώντας: γεια σου, ρε Κωστάκη! Λέω, Γκάρι Τσιμπλίνεκερ. Έσχος αλητία φασισμός, έχω να πω γι' αυτό. Διάλειμμα, πάμε 10.30 ώρα, πάμε σε διακοπή. Πίρσελα στην παρέα μας. Δείξω αν θα χαρίσει σήμερα ιδιαίτερα η Πίρσελα που είναι στην παρέα μας, αλλά είναι στην παρέα μας. Τα λέμε σε πολύ λίγο.
Λοιπόν, μας συγχωρείτε, σας λέμε προκαταβολικά ότι είναι πάρα πάρα πολλά τα mail και τα μηνύματα σας και είναι αδύνατο να τα διαβάσουμε όλα. Μεγάλη αλήθεια, υπάρχει top 5 ταινιών που όταν βρεθούμε σε αδιέξοδο θα τις ανακαλέσουμε για να μας βγάλουν από τη δύσκολη θέση. Θα έλεγα εγώ και ταινίες οι οποίες θα τις, τουλάχιστον ήμασταν μικρότεροι και δεν υπήρχε τα διάφορα site, ίντερνετ κτλ. Θα τις βάζαμε στο βίντεο για να μας βγάλουν από τη δύσκολη θέση. Ας πούμε, 9,5 εβδομάδες νομίζω είναι μια για τη γενιά των ανθρώπων που μεγάλωσε. Ναι. Ήταν μια ταινία που υπήρχε σε βιντεοθήκη και μας έβγαζε από τη δύσκολη θέση. Ο Γλετζέπ Τραγί Μπαμπατζάν λέει: τον έχω βροντίξει στο τελεφερίκ της Κωνσταντινούπολης με θέα το Βόσπορο ένα υπέροχο ανοιξιάτικο βράδυ. Η κοπέλα μου με έβαλε τις φωνές όταν της είπα ότι θα σας ενημερώσω, αλλά με τέτοιο αρχοντικό βρόντιγμα δεν γινόταν να μην το κάνω. Είμαστε. Σπουδαστής στη Θεσσαλονίκη, μοίραζα φυλάδια πιτσαρία στα πρωινά. Εκεί που κατέβαινα σκάλες, πέφτει το μάτι σε μια έκδοση του Μαξίμ. Καβατζώνα λοιπόν το περιοδικό και έφυγα σφαίρα για σπίτι. Ξενοδοχείο κοντά σε πλατεία Καραϊσκάκη. Τη βροντάω, κατεβαίνω κάτω και ο ρεσεψιονίστης μου σκάει ένα σαρδόνιο χαμόγελο. Κοκάλωσα, μου πέρασε αμέσως το μυαλό ότι έπαιζε κάμερα στο δωμάτιο. Κλάου Κριστιάνο Ραγκατσόνε. Μαλακή, έχω βαρέσει κατά τα σχολικά μου χρόνια μέσα στο ασανσέρ της οικοδομής που τότε το θεωρούσα χόμπι, το λύσει και αγχωμένη μαλακή από το ισόγειο στον 7ο. Ορίστε, πήρες την απάντησή σου. Ναι. Φίλε Ευαγγέλη από Ηλίουπολη, είπαμε πολύ νωρίτερα για τον Don John, το οποίο αναφέρεις τώρα, προφανώς δεν άρχισες να συντονιστείς. Ξεκινήσαμε σχεδόν από την ταινία αυτή. Πρώτη φορά ιντερνετικής ικανοποίησης. Περιγούμε σε άσχετα site πληκτρολογώντας Lord of the Rings για να δω τους τότε ηρωές μου και η μηχανή αναζήτηση μου βγάζει παραλλαγή Lord of the Strings. Χωρίς να χάσω χρόνο και μην έχοντας επαρκείς γνώσεις από ηλεκτρονικούς υπολογιστές, πατάω εκτύπωση των φωτογραφιών των πρικισμένων Lords με τα γνωστά εσόρουχα. Μέσα στην αγωνία μου να μην γίνω αντιληπτός, πάτσα την επιλογή της εκτύπωσης πολλές φορές. Πήρα τη φωτογραφία λοιπόν, εκμεταλλεύτηκα την απουσία των γονιών μου. Την επόμενη μέρα η μητέρα μου θέλοντας να εκτυπώσει κάτι, πατάει να εκτυπώσει και το μηχάνημα βγάζει τα υπόλοιπα από την προηγούμενη μέρα. Από τότε πήρα 4 πτυχία. Ηλεκτρονικού υπολογιστή. Μάλιστα. Πόσο με τιμάει που η πρώτη μου επιτυχημένη μαλακία, προσπαθούσα να μιμηθώ φίλο που είχε αρχίσει νωρίτερα, ήταν με τηλέφωνο μπάνιου μία ημέρα που δεν είχε πολύ πίεση στο νερό, ώστε να μου προσφέρει τη σωστή απόλαυση. Ακόμα το κάνω χωρίς την κεφαλή του τηλεφώνου, όποτε πάω σπίτι των γονιών μου. Αν ακούν οι γονείς αυτή τη στιγμή, ναι, θα κάνουν και να σε καλέσουν στο σπίτι. Αλλά έχουν κλειδαριά για την ακριβία. Έτσι. Φανταροπαρέα τεσσάρων έχουμε βροντίξει μέσα σε κουζινάκι στο ΓΕΘΑ με εκπομπή Έλενας Παπαβασιλείου, την ίδια στιγμή που η Έλενα έδινε χαιρετίσματα στα ελληνικά στρατά που παρακολουθούν. Για λίγο νομίσαμε ότι μας έβλεπε. Είμαστε. Οι πιο αρχοντικές μου ήταν όταν υπηρετούσα στο 424 και έκανα υπηρεσίες στις κάμερες, κοιτάζοντας στις οθόνες, μην έρχεται έφοδος. Λέει ο Μπάμπης Αντιχριστόγλου. Ο κολλητός μου σπρώχνει τη δικιά του στο σαλόνι. Εγώ με τη δικιά μου στον πάνω όροφο. Όταν τελειώσαμε και οι δύο, η κοπέλα του πήγε να κάνει μπάνιο, η δικιά μου πάει να πιει νερό. Του φίλου μου του ήρθε να τη βροντίξει. Ο φίλος στιγμή που τελειώνει, εμφανίζεται η κοπέλα μου μπροστά του. Στην εικόνα της αρχίζει και φωνάζει: α, τα τέτοια μου ξεγογύρισαν για να καλύψει τα κάλυπτα. Η κοπέλα μου ρωτάει εμένα αν όντως το έκανε και η απάντησή μου είναι ναι. Και με ρωτάει: μα τώρα έκανα σεξ? Της λέω ναι. Αυτό όμως είναι κάτι πιο προσωπικό για επιβεβαίωση ότι μπορώ να το κάνω. Μάλιστα. Ναι. Okay. Παλιά που δεν είχαμε ίντερνετ για βρόντιγμα, βάζαμε γυναικείο τένις στην ΕΡΤ 2 και κλείναμε τα μάτια. κλείναμε τον ήχο, θα έλεγα εγώ πιο σωστά, όχι τα μάτια. Εκτός αν έπαιζε να βρατήλωβα. Τότε κλείναμε τηλεόραση. Τι μα αξιωματικό, δεν είναι ακριβώς το θέμα, αλλά μου αρέσει να το διαβάσω από τον Παρτολιάλη για κάτω βέρα μου. Λέει: τι μα αξιωματικό του πολεμικού ναυτικού που μετά από 8 μήνες θητεία, όταν μου είπε να πάω στο δωμάτιό του να του φέρω κάτι πράγματα και είδα την ντουλάπα του, είχε απ' έξω κολλημένες φωτογραφίες. Λίζα αν στα νιάτα της για βρόντιγμα και δίπλα φωτογραφία αγάπη εν ώρα ομιλίας και βλάστη τσάκα να μιλάει για business. Μάλιστα. Ένα από τα πιο επικά βροντίγματά μου με εξώφυλλο CD Kylie Minogue κολλημένο στον τοίχο και την αδερφή μου στο δίπλα κρεβάτι να κοιμάται. Είμαστε. Παιδιά, έχω μια απορία. Το μινάρισμα είναι αμαρτία. Θέλω να ξέρω να μην έχω τύψεις όταν μινάρω ότι θα πάω στην κόλαση λόγω μιναρίσματος. Λέω Χαράλαμπος. Κάποιος μας δουλεύει, τους λογαζεί. Φίλε, λέει, υπάρχουν και ειδικά τηλέφωνα ντουζ με πολλές θέσεις που ρίχνουν τη σωστή δέσμη. Για γυναίκες τα έχουν βγάλει, αλλά κάνουν και για μας. Τι έπαθες, Βασίλη, τι συνέβη, τι έπαθες. Ναι. Στα εφηβικά μου χρόνια, ακούστε ένα ξεχωριστό μήνυμα. Την έχω βροντίξει με Κατερίνα Θάνου. Μάλιστα. Άρχισε να τον τρίβω για πάρτι στην ώρα που γινόταν παρουσίαση των αθλητών και η κάμερα τους έκανε κοντινό στο πρόσωπο. Μάλιστα. Τελευταία ημέρα πενταήμερη στο ξενοδοχείο και ενώ ετοιμαζόμαστε να φύγουμε, βάζω τα πράγματα στη βαλίτσα και μπαίνω στο μπάνιο για να ρίξω μία για το goodbye, λέει ο Γκρεγόριο. Συναισθηματικός ο Γκρεγόριο.
Στα 18 μου δούλευα με την αδερφή της κοπέλας μου που ήταν ό,τι πιο πρόστιχο έχει υπάρξει στον πλανήτη. Μου δίνει το κινητό της να το κρατήσω για να πάει στο γραφείο του διευθυντή. Το παίρνω τρέχοντας και πηγαίνω τουαλέτα. Ήμουν τόσο σίγουρος ότι θα βρω κάτι καλό και δεν έπεσα έξω. Άρα και στη δουλειά και με άματερα αποθυμένο και με την αδερφή της γκομενάς μου. Μπράβο μου, λέει ο Γόγολος Τριάδης Κουνενάκης. Σε εξοχικό μας περιμένανε δύο κοπέλες. Μπαίνοντας πρώτος τις ακούω να τρομάζουν και να μαζεύονται. Στο διπλό κρεβάτι υπάρχει ένα μπουκάλι από μπύρα άδειο και ένα γάντι. Όσο είμαστε στην παραλία, η μία αγκάλιασε τον κολλητό μου και του έλεγε: «Μωρό μου», και μαζί και με τη Σοφία, ενώ κατά καιρούς χαϊδευόντουσαν. Εδώ και 14 χρόνια έχω αφιερώσει και 1238 βροντίγματα. Το μπουκάλι και το γάντι. Δεν ξέρω, το βρήκα σε δύο συνέχειες και με ένα και δύο, δεν ξέρω ακριβώς για ποιο λόγο υπήρχε το γάντι και το μπουκάλι. Ενδεχομένως για αυτό που φανταζόμαστε όλοι. Μου παρακαλώ, ακούστε αυτό το mail από τον Ουμπέρτο Γκλέτσο. Ταξιδεύουμε οικογενειακώς για Θεσσαλονίκη. Εγώ 15 ετών και μέσα στο αμάξι 8χρονη αδερφή μου να κοιμάται, ενώ μπροστά οι γονείς μας απολαμβάνουν στο κασετόφωνο φαγκότα, τα οποία εναλλάσσονται με Pink Floyd και ο λίγο Χατζηδάκι, απογειώνοντας το κλίμα της πασχαλινής μας απόδρασης προς την πρωτεύουσα. Άξαφνα, και ακούγοντας το τραγούδι «Ο ταχυδρόμος πέθανε» από το γάργαρο λαρίγκι της ζωής Φυτούση, ένιωσα μια αδυσόπιτη ειδονή να διαπερνά τα καμπανέλια μου και να μου σφίγγει το λαιμό. Ήταν ένας δαίμονας, ο οποίος για πρώτη φορά ένιωσε να καταλαμβάνει το μυαλό μου. Με γρήγορες κινήσεις τσακώνω τον μπουφάν που βρισκόταν μεταξύ εμού και της αδερφής μου και το τοποθετώ πάνω μου. Μετακινώ αμέσως και με ψυχρό αίμα μια τσάντα θαλάσσης και την τοποθετώ σαν οδόφραγμα για να καλύψω την όποια πιθανότητα να γίνει αντιληπτή η δραστηριότητά μου. Ακολούθως παίρνω βυθισμένη στάση στο πίσω κάθισμα, καπακώνομαι με τον μπουφάν της ντροπής και αγέροχα αρχίζω το βρόντιγμα, κοιτάζοντας παράλληλα έξω από το παράθυρο για ξεκάρφωμα. Κανένας δεν το κατάλαβε τότε, ωστόσο όλα κάπως έτσι ξεκίνησαν και επίσημα σε αυτό το μάταιο, σκοτεινό αλλά και συνάμα τόσο συναρπαστικό κόσμο του βροντίγματος, λέει ο Ουμπέρτο Γκλέτσο, νοχελικός βροντεαδόρ του Ρεθύμνου και των ευρύτερων Μεσογείων. Με τιμά που είχα βάλει τη συλλογή με τα κόμιξ μου σε φάκελο Best of Michael Jordan. Ο Τραγανός δεν αυτό που ρωτάει, η απάντηση δική μου είναι όχι. Αυτό με το τένις είναι παραπλανητικό. Ο τραγουδιστής των Maroon 5 είχε δηλώσει δημόσια ότι Σαράποβα στο κρεβάτι είναι σαν ψόφιος βάτραχος. Τζάμπα τα βογητά στο γήπεδο. Έχει σημασία όμως αυτό. Εσύ κάτι βλέπεις. Τώρα τι κάνεις στο κρεβάτι με αυτόν, ξέρεις, μπορεί με κάποιον άλλον να είναι διαφορετικό. Αυτό για αυτός. Αυτό για αυτός. Να μην την έφτιαχνε. Yeah. Αν το μινάρισμα είναι αμαρτία, ο παράδεισος θα μείνει για πάντα άδειος, λέει κάποιος. Είχε η μάνα μηχάνημα για μασάζ με δόνηση. Μικρός λοιπόν το έβαζα μέσα το μποξεράκι και το έπαιζα πραγματικά από τις καλύτερες μαλακίες ever. Ανησυχώ για τη γυναίκα αυτή που μετά το χρησιμοποιούσε για άλλους λόγους κανονικούς. Ο Γκοντζόσαυρος λέει: «Πάθος μου αξεπέραστο ήταν δύο φωτογραφίες της Βάνας Μπάρμπα στην πισίνα μόνο με το στρινγκ της σε ένα TV ζάπινγκ του 2000. Άραγε, τι να σκεφτόταν η μάνα μου όταν με έβλεπε να μην αποχωρίζομαι ποτέ το συγκεκριμένο τεύχος του TV ζάπινγκ σε λίπες και χαρές, σε κρύο και ζέστες, σε θάλασσες και βουνά. Βάνα, αν ακούς, σε θυμάμαι ακόμα». Έχω ψηφίσει Πασόκ, έχω προσπαθήσει να λυγίσω κουτάλι κοιτώντας το, παριστάνοντας το Γιούρι Γκέλλερ και την έχω βροντίξει με την Πόλα Αμπντούλ. Είμαι περήφανος και για τα τρία. Και μπράβο σου. Και μπράβο σου. Και μπράβο σου. Και μπράβο σου. Για το τρίτο συγκεκριμένα, για το πρώτο φαντάζομαι πολλοί κόσμος, νομίζω ότι και τρία στα τρία πολλοί κόσμος. Υπήρχε μια περίπτωση με την Πόλα Αμπντούλ για παράδειγμα που έβγαζε μυθικά βίντεο κλιπ. Ναι. Μυθικά βίντεο κλιπ. Μυθικά, μυθικά δηλαδή. Μυθικά. Ένα καλοκαίρι εργάζομαι ως φύλακα στην πύλη κατασκήνωσης. Τον περισσότερο χρόνο τον περνούσα καθιστός μέσα στο ξύλινο δωματιάκι φυλάκιο σαν δημόσιος υπάλληλος. Μπροστά μου ένα παραθυράκι και μια ξύλινη προεξοχή τύπου τραπεζάκι που ακουμπούσε το βιβλίο κίνησης. Ακριβώς απέναντι έχει μια κάμερα που παρατηρεί εμένα στο φυλάκιο για τα οχήματα που μπαίνουν και βγαίνουν. Σε κατασκήνωση ήταν μια κοπέλα που έκανε γυμναστική στα παιδάκια. Υπήρχε ένα back and forth flirt και χάχανα. Ήταν αθλητική αλλά προς το σεξουάλ στο ντύσιμό της. Αποτέλεσμα, εν πάση περιπτώσει, όποτε έκανε γυμναστική, ήταν πάντα με πλάτη προς εμένα, μην τυχόν και χάσω καμιά επίκυψη. Μια μέρα λοιπόν, αφού έχω παρακολουθήσει ένα υπερθέαμα γυμναστικής που περιείχε βαθύ ντεκολτέ, κολάν μικρότερο νούμερο εξέχιτο από πουδέλια αλλά και μαύρο στίγμα που φορούσε και μπαράζ τουρλωμάτων και επικύψεων, κοντεύω να κάνω τρύπα στο ξύλο τραπεζάκι που βρίσκεται πάνω από τα πόδια μου. Λέω δεν αντέχω άλλο ως εδώ. Φοράω γυαλιά ηλίου να μην φαίνεται το βλέμμα αποχάβνωσης, κλείνω την πόρτα μη με βλέπουν από την έξω μεριά και κάθομαι όσο μπορώ ακίνητος. Γυρνάω το βλέμμα στο πλάι για ξεκάρφωμα στην κάμερα, ξεδιπλώνω 10 χαρτομάντιλα από ένα πακετάκι που είχα και ξεκινάω το δόθε κήθε με πίεση. Αφού τελειώνω, κάθομαι ακίνητος στην καρέκλα σε απόλυτη νιρβάνα για κανένα δεκάλεπτο. Μετά από λίγη ώρα λοιπόν, χτυπάει το τηλέφωνο και ακούω την ατάκα με φωνή 4. Ρε μαλάκα, ζεις! Κουνήσου λίγο! Νόμιζα ότι έπαθες κεφαλικό! Λέει ο Γκάρι ο Τσιμπλίνεκερ.
Φιλοξένησα ξαδέρφη μου με το αγόρι της στο σαλόνι για μερικές μέρες. Άφηνα το κινητό εκεί τα βράδια με το voice recorder αναμένο. Έριξα μερικά καλά βροντίγματα την επόμενη το πρωί. Μεγάλη αλήθεια, αντιλαμβάνεται κανείς την οντολογική διαφορά μεταξύ των δύο φύλων από το ότι οι άντρες δεν αυνανίζονται με κοπέλα για την οποία έχουν αισθήματα θεωρώντας την ιερή, ενώ οι γυναίκες αυνανίζονται με κάποιον που θεωρούν σημαντικό για αυτές, λέει ο Καμπανέλη. Θα θέλαμε και μια γυναίκα να επιβεβαιώσει να διαψεύσει, ναι, λέω εγώ. Ο Κουσκούνης λέει το εξής για το μέσα από τον Παντελόνι. Με τιμή που όταν ήμουν 14 μου είχαν στείλει γερμανικά και η καθηγήτρια που ήταν μιλφάρα δεν άντεξα σε κάποια φάση και είχα βρει τρόπο να την παίζω με τα πόδια μέσα στο Παντελόνι. Με είδη Γερμανίδα που έκανα κάτι περίεργες κινήσεις, με έδωσε στους γονείς μου και με έστειλαν σε παιδόρθοπαιδικό για να δει αν έχω κάποιο πρόβλημα με τα πόδια. Μάλιστα. Λέει κάποιος, αν είναι μυθικά τα κλίπς της Πόλα Αμπντούλ, τότε τι είναι το ανακόντα της Νίκη Μινάζ. Μπροστά στην Πόλα Αμπντούλ είναι σκουπίδι, λέω εγώ. Ναι, εννοείται ότι είναι σκουπίδι. Μπροστά στην Πόλα Αμπντούλ. Πρέπει να ήμουν 14-15, έκανα ιδιαίτερο γερμανικά. Να τα πάλι τα γερμανικά. Τι είναι, δασκάλα υπερτίμια 30 με ωραίο πρόσωπο και τίμιο στήθος. Αυτή ήταν έγκυος. Είχα παρατηρήσει την αύξηση μεγέθους των μπαλκονιών της και την είχα φροντίξει αρκετές φορές για πάρτι της. Αλλά μια μέρα σκάει μύτη με λευκό μπλουζάκι, το οποίο ήταν αρκετά χαλαρό και όταν έσκυβε ελαφρώς, ξέρετε ακριβώς τι έβλεπα και πώς το έβλεπα. Το αριστερό μάτι στο βιβλίο, το δεξί έχει φτάσει στον κρόταφο για να καταφέρω να δω. Και είδα. Σηκώνομαι, πάω δίθεν τουαλέτα, τη βροντάω σε χρόνο ρεκόρ υπό τους ήχους καζανακίου και γυρνάω κατακόκκινος και σχεδόν λαχανιασμένος στο μάθημα. Μπράβο σου. Βγαίνω με το τότε κομμενάκι μου και έρχεται να μας βρει μια φίλη της που θα γνώριζα εκείνη τη μέρα. Με το που ήρθε, πήγα τουαλέτα και τον έριξα. Ρούλα, θα σε θυμάμαι για πάντα. Λέει ο Κώστας Βαϊμβάκης. Θέλω να μοιραστώ δύο μικρές ιστορίες που έχω περάσει με την πιο πιστή μου σύντροφο. Λέει ο Λεπόρν Τζέιμς. Η πρώτη είναι μάλλον μια μαλακία που μου βγήκε ξινή. Καλοκαιράκι μετά τις Πανελλήνιες τραβιέμαι με νέτο που γούσταρα καιρό, φουλ όρεξης λοιπόν σαν νιάτο και μετά από πίεση, αλλά το νέτο δεν. Ένα πρωί μη συγκρατώντας τις ορμές μου αρχίζω το ασβέστομα και το κοντέρ γράφει 3-0. Έλα μου όμως που συνωμοτεί όλο το σύμπαν και το απόγευμα έχω άδειο σπίτι και το νέτο αρχίζει τη δουλειά με το στόμα. Το αποτέλεσμα, ένα μισάωρο με την κοπέλα να κοντεύει να πάθει εξάρθρωση στις αγωνιούς σαν το Σμάιχελ και να λέει κάντο μόνο σου, ξενέρα και απογοήτευση και από τις δύο πλευρές. Ένα success story ωστόσο ήταν από αυτά που με έβαλαν σε έξοδα. Όντας παιδί του υπολογιστή, το υλικό ήταν άφθονο και το γραφείο είχε φάει καλά. Ένα βράδυ μόνο στο σπίτι έπαιξε ένα από τα καλύτερα παιχνίδια μου, αλλά στο τελικό σφύριγμα οι ρηπές φύγαν και καλύψαν το πληκτρολόγιο με αποτέλεσμα πρέπει να περιμένω να ξημερώσει για να αγοράσω καινούριο. Είμαι νέτο και δεν επιβεβαιώνω, λέει νέτο, προφανώς. Τον έχω βροντίξει, λέει κάποιος, στο ετροπηλικό βέλος με Fashion TV. Μάλιστα. Στρατός Μυτιλίνη 2009 και από τις απαλεψίες που είχα χειρογλίκανο δίπλα στους συμφάνταρους και λόγω μεγάλης βαρεμάρας σκούπισμα στην κουβέρτα του επάνω κρεβατιού της κουκέτας, λέει ο Θάνος. Συμμαθή στη βρόντα για την ώρα των μαθηματικών, τον πιάνει ο καθηγητής και τον έκανε βούκινο μέσα στην τάξη, λέει ο Γιάννης Τσαφαπούσης. Πόσο με τιμή που την ώρα που είχε έρθει τηλεοπτικό συνεργείο από κανάλι πανελλαδικής εμβέλειας με έδρα Θεσσαλονίκη στο σαλόνι του σπιτιού μας και μπαίνει συνέντευξη από τη μάνα μου, η οποία με έχει προειδοποιήσει ότι ενδέχεται κάποια στιγμή να με φωνάξουν να πω κι εγώ 5-6 λογάκια, την ίδια ώρα εγώ είμαι στο δωμάτιό μου και τον βροντάω ασύστολα, συνεπαραμένος από τις πρώτες μου τότε επισκέψεις στο Pornhub. Αν και έχω meeting και δεν μπορώ να ακούσω όλη την εκπομπή, αλλά πρέπει να το μοιραστώ, τελειώνοντας το MSc μου 3 χρόνια πριν σε Πανεπιστήμιο της Ελληνικής Περιφέρειας, είχα να στήσω πειραματική διάταξη στον κήπο του Πανεπιστημίου για μετρήσεις. Επειδή είχα λάπτοπ και άλλον εξοπλισμό και να παραμετροποιώ, έπρεπε να παραμείνω στον κήπο. Ξεκίνησα μετρήσεις 2 το μεσημέρι και έχουμε φτάσει 4 το βράδυ, οπότε και ξεκίνησα να κάνω sexting με νέτο που είχα γνωρίσει. Χωρίς να το απολυλογώ, δεν άντεξα και ενέδωσα στον πειρασμό, βρήκα μια γωνία στον κήπο και το έδωσα να καταλάβει. Μάλιστα. Ο Αδέας από Κύπρο λέει ότι ήταν γυμνασιόποδο πριν από 20 χρόνια σχεδόν. Ναι. Λέει το μόνο κανάλι με τσόντα στο πρόγραμμα ήταν το συνδρομητικό LTV στην Κύπρο με premium πακέτο. Οι γονείς μου με 3 ανήλικα στο σπίτι δεν είχαν πληρώσει το premium. Δεν θυμάμαι πόσες ώρες σπατάλησα και πόσες φορές τη βρόντιξα μπροστά από μια οθόνη με ανακατεμένο σήμα ακούγοντας You are now watching the scrambled signal of the pay TV station LTV απλά και μόνο γιατί μέσα στην ανακατοσούρα καμιά φορά για δευτερόλεπτα συντονιζόταν με τέτοιο τρόπο εικόνα που έβλεπες και κάτι καλό. Επίσης, μόλις γείτονα συμμαθητής μου είπε ότι βάλανε το premium, έφυγα σκαστός από το σπίτι, πήγα στο δικό του, βρόντιξα μία στο σαλόνι του βλέποντας επιτέλους τσόντα σαν άνθρωπος και με αίσθημα περηφάνειας και χωρίς αποθυμένα επέστρεψα στο σπίτι μου για ένα από τους πιο γλυκούς ύπνους που έκανα ποτέ. Για όλους τους αλαντάριδες, το Tutti Frutti στο RTL κάθε Σάββατο βράδυ θα μείνει γλυκά χαραγμένο σαν το σήμα της Αθλητικής Κυριακής στη μνήμη μας, λέει ο Πρόεδρος Πάκης. Είναι αλήθεια. Ναι. Είναι αλήθεια.
Τούτι φρούτι, κάλτο φρέντο, με τα κοριτσάκια που κάναν κάλτο φρέντο επίσης, έτσι για τους λίγο μεγαλύτερους και πολύ βαθιά μερακλείδες. Βεβαίως. Με τι μάε που ψάχνω τσόντες που η Σταρ να μοιάζει με την πρώην μου, αλλιώς δεν μπορώ να το βροντίξω. Τι να σου πούμε τώρα και εσένα. Την έχω βαρέσει στη γαλαρία του Κτέλ από Λάρισα Πάτρα, λέει ο Φώτης, έτσι απλά. Ναι. Είμαι Σκοπιά 2-4 το βράδυ σε μια υπερυψωμένη και εκεί που τη βροντάω ακούω από κάτω κάποιον να υπογράφει. Κοιτάω κάτω με την τσουτσούνα χαιρετάει και βλέπω για καλή μου τύχη ένα λοχείο υπηρεσίας φιλαράκι να είναι εφοδεύων. Μια φορά είχε έρθει ναι το σπίτι, με πασπάτευε αλλά δεν με άφηνε να τελειώσω. Οπότε πήγα, έριξα μια γρήγορη που δεν το έμαθε ποτέ και μετά φύγαμε να πάμε για καφέ. Και καλά τις έκανες λέω. Ναι. Και καλά τις έκανες. Έτσι. Αν δεν την έχεις βροντίξει με τα αρνητικά του Filmnet, δεν έχεις καταλάβει τι εστί παντός καιρού βροντιχτής. Λέει ο Μπάμπης Αντιχριστόπουλος. Τεράστια αλήθεια. Τεράστια αλήθεια. Τεράστια. Έτσι ακριβώς. Καλοκαίρι στο σπίτι του τότε νέτου μου, γονείς φευγάτη για διακοπές, οπότε θα έμενα και το βράδυ, κοπελιά μπαίνει για μπάνιο, οπότε λέω να ρίξω μια γρήγορη για την αντοχή μετά όπως αναφέρθηκε από τον Κώστα. Μην τα πολυλογώ. Με έπιασε, με κατάλαβε. Εγώ πώς να εξηγήσω τον πραγματικό λόγο. Άρα, αποτέλεσμα, το βράδυ κοιμήθηκα καναπέ και από την ένοχη σιωπή μου το επόμενο πρωί με έστειλε και από το σπίτι. Μάλιστα. Ναι, το εδώ και έχω να παραθέσω ότι μετά από ταυτόχρονο βρότιγμα με τον δικό μου από το τηλέφωνο, με έπιασαν ξαφνικά τα κλάματα. Ε. Την έπιασαν τα κλάματα. Εντάξει, συμβαίνει αυτό σε αρκετές γυναίκες οι οποίες όταν τελειώνουν. Ναι. 19 ετών και αρχιμπάκουρο. Μετά από ιστορία κλείστηκε ραντεβού με μια οδηγό ασθενοφόρου ΕΚΑΒ 13 χρόνια μεγαλύτερη. Λίγα λεπτά πριν τη συνάντηση μου κόψε ότι ίσως χρειαστούν σκουφάκια. Τρέχω στο ψυλικαζίδικο του λεγόμενου Εβραίου που δεν έκλεινε ποτέ και βρίσκει στα πάτη και του λέω προφυλακτικά ότι έχει και γρήγορα. Παίρνω το κουτάκι, το τσεπώνω χωρίς να δω τη μούδος και φεύγω. Πάω στο ραντεβού μετά πάμε σπίτι μου. Μετά από 45 λεπτά ψιστήρι την καταφέρω και τη δίνω. Αφού κάναμε ό,τι κάναμε κάπως η ώρα μου είχε γίνει σφουγγάρι και δεν μπορούσα να τελειώσω. Αρχίζω το φρόντιγμα. 8 με 10 λεπτά πιο μετά με ρωτάει: θες βοήθεια? Ναι, της λέω, ξεκινάει και βάζει τα δυνατά της. Κάνα 10 λεπτά και μετά κουράζεται, αλλάζει χέρι. Λίγα λεπτά μετά κουράζεται και αλλάζει πάλι. Τη βλέπω να ζορίζεται. Της λέω: φέρε τόχο. Και εκεί άρχισε η μάχη. Δεν ξέρω χρόνο, ταχύτητες και δυνάμεις, αλλά θυμώ ότι αυτή σχεδόν κοιμήθηκε και πως ό,τι φλέβα είχα από το δεξί χέρι μέχρι τη φτερούγα της αμοπλάτης πήγαινε να σπάσει. Την άλλη μέρα συνειδητοποίησα ότι ο Εβραίος μου είχε πασάρει προφυλακτικά με επιβραδυτικό και μπορούσα να σηκώσω συν 5 κιλά βαράκια στο χέρι αυτό. Η πιο χρονοβόρα, εξαντλητική και αθλητική μαλακία μου. Κάποια στιγμή φοιτητής, δεν έχω σπίτι και μένω σε ξενοδοχείο θείου στη Συγκρού Τσαμπέ. Τσιμεντένια κρεβάτια, καθρέφτες, ταβάνια κλπ. Αποτέλεσμα, διάβαζα στη βιβλιοθήκη της σχολής, ενώ κάθε βράδυ από τις 10 και μετά τη βροντούσα ανά 20 λεπτά μέχρι να πάθω αβιταμίνωση και να πέσω σε κόμμα, ακούγοντας τα κεράσματα των διπλανών. Πέρασα μόνο ένα μάθημα, λέει ο Γκάρετ Σπλίνεκερ. Ο πικρός Μάνταλος λέει το εξής. Στα 16 μου λοιπόν, ξεκίνησα να ταραβερίζω με κοπέλα ένα χρόνο μικρότερο, που ήταν και μεγάλη καψούρμα από το γυμνάσιο. Για ένα μήνα λοιπόν, δοκιμάζαμε πράγματα. Το θέμα είναι ότι επειδή και των δύο γονείς είναι συντηρητικοί, ό,τι κάναμε το κάναμε έξω, πιλωτές, πάρκα κτλ. Αφού λοιπόν είχαμε κάνει τα διάφορα μας, ένα θερμό απόγευμα σε ένα ανοιχτό γαράζ, μου τη βροντάει μία τελευταία. Και όπως απομακρύνεται, αντί να ποτίσω τα ακούρευτα θαμνάκια όπως πάντα, πότισα το παραμπρίζ ενός πεζό 206. Είδα την αηδία στα μάτια της, απορώ πώς είναι ακόμα μαζί μου. Δεν ήταν μόνο, λέει κάποιος, το Tutti Frutti, το καλύτερο ήταν το Manners Magazine που έδειχνε επεισόδια του Electric Blue στο RTL. Θα επιβεβαιώσω. Άβολο βρόντιγμα. Βραδινό, κρυφά στο σαλόνι με ήττα 8, όσο πιο σιγανά μπορώ για να μην ακουστώ από τους γονείς. Μετά το τελείωμα που πήγα να, τέλος πάντων, να καθαριστώ. Ναι. Στο μπάνιο, το οποίο ήταν δίπλα στο υπνοδωμάτιο των γονιών μου, τους ακούω να κερνιούνται. Για να μην τους το χαλάσω, πάω και τα ρίχνω σε γλάστρα στο σαλόνι. Ο βαμπύρος Δήμας. Θυμάμαι όταν ήμουν απογευματινός στο σχολείο, τον έπαιζα με τη μόδα στο πρωινό καφέ. Επίσης και με Ελίνα Κέφη στο Super Game, όπου ήμουν έτοιμος από πριν γιατί διαρκούσε ένα λεπτό. Προσέχεις τώρα, έτσι, προετοιμασία έκανε ο άνθρωπος. Ω, ναι. Συμμαθήτρια στην τρίτη λυκείου, επτάρη, μου την πέφτει εποχή που έχω κοπέλα. Δεν κάνω τίποτα και το θέμα ξεχνιέται. Τρία χρόνια μετά είναι η πρώτη Ελληνίδα πρωταγωνίστρια της πρώτης τσόντας του Σιρνάκη. Τράβηξα μια πανηγυρική για όλα τα λάθη που έχω κάνει στη ζωή μου. Μεγάλη αλήθεια. Αν θες να το απολαύσεις πιο αργά, θα τη βροντίξεις με το αριστερό. Αν προπονηθείς καλά, στο τέλος θα έχεις και τα δύο χέρια, λέει ο Βιαφανής Ηρώας. Μεγάλη αλήθεια. Όλοι μας κάποια στιγμή σε μικρή και ευαίσθητη ηλικία την βροντίξαν φορώντας προφυλακτικό χωρίς κανένα λόγο. Όχι.
Θα σας πω στο Σεπτέμβριο του 2007. Μια ιστορία που λόγω προσώπων και καταστάσεων, λέει ο Αντώνης, ξαναγίνεται επίκαιρη και δείχνει πώς το ποδόσφαιρο μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους. 14 ετών τότε συνήθιζα να βλέπω τα μάτια του Ολυμπιακού συνέρχομαι με τον πατέρα μου. 5 το απόγευμα Σαββάτου παίζαν Άρης Ολυμπιακός στο Κλεάνθης Βικελίδης. Μου λέει ο πατέρας μου, πέφτω για ύπνο, ξύπνησε μου όταν αρχίσει το μάτς. Κάνω ανέμελο ζάπινγκ ανεπομόνως να αρχίσει ο αγώνας. Πετυχαίνω στον αντένα το για μια γυναίκα και ένα αυτοκίνητο. Ερωτεύτηκα. Η Λίνα Εσακά στα ντουζένια της, με ξανθό μαλλί, καμπύλες και προστιχόφατσα, αποπλανεί τον Γιώργο Χρανιώτη. Ξεχνάω το μάτς και αρχίζω να τη βροντάω δίχως αύριο. Βρόντιγμα με την αθότητα αλλά και τον ενθουσιασμό 14χρονο, όμως με προσοχή μη φύγει το υγρό πυρ την ώρα που βλέπω τη φάτσα του Χρανιώτη του Μιχαλόπουλου. Τότε ξαφνικά βγαίνει ο πατέρας μου από το δωμάτιο και φωνάζει ο γοροξυπημένος. Ξεκίνησε ο αγώνας. Βάζω μαξιλάρι μπροστά, αλλάζω αυτόματα κανάλι και πετάω την άκυρη ατάκα. Ναι, και δεν έβαλε τον Αρτσούμπι γιατί ήταν τραυματίας. Δράμα και με πιάσε ο πατέρας και με πιάσε ο πατέρας και έφυγαν τα τυρόγαλα την ώρα που είχε σκηνή της Μαχαρίτης στα Σόκα Βαδίας η σειρά και την ώρα που άλλαξε κανάλι είχε γκρόπλα στη φάτσα του Λεμονή. Για να μην τα πω λόγο, το μάτς έληξε 1-1 και δεν αντάλλαξε την τροπή ούτε ματιές με τον πατέρα μου. Περάνε τρεις μέρες και ο Ολυμπιακός παίζει στη Βρέμη, το 1-3. Ο Ολυμπιακός παίρνει το πρώτο του διπλό στη Champions League και από τη χαρά ξαναμιλάμε και πανηγυρίζουμε τον πατέρα μου για την νίκη. Πριν πάω για ύπνο μου λέει: έχεις το δικό σου δωμάτιο, μην τα κάνεις αυτά στο σαλόνι και καθαρίζει η μάνα σου. Μάλιστα. Τίμιος πατέρας. Στα 15 μου είχα πάει στο σπίτι της κοπέλας μου και ταραβεριζόμασταν επί 2 ώρες χωρίς να με αφήσει να εκτονώσω το συναίσθημά μου. Γυρνώντας με τα πόδια σπίτι, 20 λεπτά περπάτημα, ένιωθα έτοιμος να σκάσω από το πρίξιμο, τεράστια ανακούφιση όταν επιτέλους έκανα τη δουλειά μου. Είμαι νεοσύλλεκτος, ο Μισταφρίδης. Είμαι νεοσύλλεκτος Σουτουρού που ζουν στο Μεσολόγγι. Έχουμε πάρει άδεια ένα σουκού και Δευτέρα απορία πρέπει να παρουσιαστούμε. Κυριακή βράδυ μας στο Μεσολόγγι με άλλους συμφάντρους και έχουμε προγραμματίσει να κοιμηθούμε κάπου έξω και το πρωί να παρουσιαστούμε. Έχουμε πιει πολύ και κατά τις 3 τα ξημερώματα ράζουμε έξω μια κλειστή καφετέρια. Σηκώνομαι να πάω για κατούριμα πίσω από κάτι κάδες σκουπιδιών και εκεί πραγματοποιώ το πιο σκοτεινό και βρώμικο βρόντιγμά μου χωρίς να το έχω προγραμματίσει και χωρίς κανένα βοήθημα. Κατά τη διάρκεια πέρασαν αρκετοί συμφάντρες από την απέναντι πλευρά του δρόμου, όμως εγώ απτόητος έφερα την αποστολή. Μεγάλη αλήθεια, όταν πάμε επαγγελματικό ταξίδι μόνοι μας και μας έχουν κλείσει το μάτι επίπεδου μπουτίκ, θα χδυθούμε αμέσως, θα γυρνάμε γυμνοί και στο τέλος θα βροντίξουμε. Λέει ο Μανώλης Τραμπαρίφας, θα συμπληρώσω ότι θα γυρνάμε με μπουρνούζι μέσα. Σαν ζάχος δόγκανος δηλαδή, αν είναι το δωμάτιο και έχει ωραίο μπουρνούζι, θα παίξει και μπουρνουζιά. Στάνταρ. Με τιμάει που ακόμα τη βροντάω για τη μοναδική μου φίλη, friend zone, ακόμα και αν είναι μακριά. Είδες πόσο καλή φίλη είναι που τη βροντάς για τη φίλη σου. Φιλία, πραγματική φιλία, άδολη. Άδολη φιλία. Έτσι. Καλοκαίρι 2005, 15 ετών, μαζί με τη μάνα μου και μια φίλη της, Μιλφέτο Εφταράκη, φτάνουμε στη Μύκονο για διακοπές, όπου και μας φιλοξενεί έτερο Μιλφέτο Οχταράκη, φίλη της μάνας μου. Εγώ που μέχρι τότε την είχα βροντίξει 2-3 φορές, σκεφτόμουν στα μιλφόνια της φίλης της μάνας μου, το μόνο που είχα στο μυαλό μου ήταν πόσες φορές θα κάνω τσουλήθρα στη Watermania, μέχρι που έγινε το μοιραίο γεγονός. Ένα απόγευμα έμεινα μόνο στο σπίτι, καθώς οι τρεις φίλες είχαν κατέβει για ψώνια. Όλα ξεκίνησαν όταν το βλέμμα μου έπεσε στη βαλίτσα του επταριού Μιλφέτου και η ιδέα δεν άρχισε να μου μπει, και πριν εμφανιστεί το διαβολάκι στα δεξιά μου, είχα ήδη ορμήξει και έψαχνα για τα εσώρουχά της. Μετά από 30 δευτερόλεπτα ψάξιμο, κατέληξα σε ένα σουτιέν και ένα στριγκάκι τα οποία και πήρα μαζί μου στην τουαλέτα. Μπορώ να πω ότι από τη στιγμή που έκλεισα την πόρτα πίσω μου και το επόμενο δίλεπτο, βάρεσα σαν να μην υπάρχει αύριο. Αμέσως μετά συνειδητοποίησα ότι μπορώ να διευρύνω τη συλλογή μου και κατ' επέκταση τη φαντασίωσή μου και δεν άρχισα να βρεθώ να ψάχνω τα σανσιτάρια τη ντουλάπα του χταριού Μιλφέτου, όπου τα ελάφρυ ήταν ένα σουτιέν και ένα κορδόνι. Από τα επόμενα 5 λεπτά που ακολούθησαν, θυμάμαι απλά ότι κρέμασα στον νεανικό που του φίνω μου τα 2 στριγκάκια και ότι κρατούσα με το στόμα μου τα σουτιέν και κάποιες άναρθρες κραυγές. Μέσα σε ένα τέταρτο είχα βάρει δύο πιο άγριες αυτές της ζωής μου, χρόνος ρεκόρ που από τότε δεν κατάφερα ποτέ να το σπάσω και δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή τη μέρα που πέρασε το βρόντιγμά μου από ένα αθώο διερευνητικό εφηβικό σεξουαλικό χόμπι σε μια ζώδη και καθημερινή ανάγκη, λέει ο Σαλικαρέγγι. Είμαστε. Εντάξει, παιδιά, έχετε στείλει τόσα πολλά και δεν προλαβαίνουμε να διαβάσουμε άλλα, δυστυχώς. Δεν προλαβαίνουμε. Κάναμε το καλύτερο που μπορούσαμε. 1989, RTL Σαββατόβραδο, Τσόντα Μεκέτη, Μπροχώρη, Νίκο Δαδινόπουλο και Ζανό Ντανιά. Ακόμα πονάει το μπράτσο μου από το βρόντιγμα. Είδες όπως χαράθηκε στη μνήμη έτσι τόσα χρόνια πριν. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, η ώρα είναι 12. Συγγνώμη, έκλεισε η φωνή μας. Δεν προλάβαμε, συγγνώμη, έχουμε καμιά... τουλάχιστον πάνω από 20 mail με ιστορίες και ούτε εγώ και εγώ ξέρω πόσες εκατοντάδες μηνύματα διάβαστα. Αλλά εντάξει, ήταν μια έτσι ιστορική, είστε. Ήταν μια ιστορική εκπομπή, έτσι θα λέγα. Ήταν μια έτσι ιστορική εκπομπή. Θα τα κρατήσω πάντως, θα τα κρατήσουμε. Δεν ακούστηκε καλά αυτό. Ναι, είναι αλήθεια. Ναι. Θα τις κρατήσουμε τις ιστορίες σας. Δεν θα σβηστούν. Εάν τυχόν. Αν τυχόν. Αν τυχόν υπάρξει ποτέ κάποιο volume 2.
Λοιπόν, ευχαριστούμε Τάκη Μπουλή, Βασίλη Γερασίμου. Ευχαριστούμε Σταύρο Χοντοθήμιο και Ευαγγέλη Νερατζιά. Ο ένας τον άλλο και ο άλλος τον ένα. Κυρίως όλους εσάς και τις ωραίες ιστορίες. Την Bill Selass, το SURU και την κατανόησή του. Βεβαίως, ελπίζουμε να έχει. Έτσι, οπωσδήποτε. Αύριο κανονικά Fight Club, έχει και αγωνιστική. Θα γυρίσουμε σε ποδοσφαιρικό μοτίβο. Ναι, έτσι. Φαντάζομαι, ναι. Καλό βράδυ. Καληνύχτα.